λεφτά υπάρχουν. Τα βρήκαμε τα λεφτά. Πού πήγαν τα λεφτά? Τα φάγαμε όλοι μαζί. Με τον Κώστα Wills. Εγώ μονάχα λίγο σκέφτηκα Ελλάδα να σ' αφήσω να φύγω. Δεν το βάλα κάτω και προσπάθησα κι άλλο να ανεβάσω σαν και σένα πιο πολύ τον καβάλο. Να πετάξω καπέλα και το ράπτισιμό μου και να αλλάξω τη ζωή και το φέρσιμό μου. Καλημέρα Ελλάδα, να μου ζήσεις για πάντα, να τιμάς με παρελάσεις στο Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα σε όλες τις φίλες και τους φίλους της εκπομπής του Κώστα Wills, της ελεύθερης ραδιοφωνικής εκπομπής, της κατεχόμενης, της προδομένης, της εχμάλωτης ανεφόρων Ελλάδας, από το Δέλτα Νιτάφ και τους διεθνείς σωτήρες, το Κογλίφους, τους Ροκφέλερ, τους Ρότσιλ, τους Πόλσον, τους Σόρος, τους Μόρος και το κακό συναπάτημα, αλλά και τις εγχώριες κυρίως αντιπατριωτικές, αντιδημοκρατικές και αντιλαϊκές μέχρι σήμερα κυβερνητικές και λοιπές δημοκρατικές δυνάμεις. Καλημέρα Ελλάδα, μύβω στο μικρόφωνο. Στα λέω μέσα στους δίσκους, στα λέω και στο ραδιόφωνο. Στάπα απ' την καλή, στα λέω και απ' την ανάποδη. Σου έχω μαζέψει άπλυτα από εδώ μέχρι την Νάπολη. Κύριοι Υπουργοί, κύριοι Βουλευτέ, πριν πάτε στο γραφείο, σας κάνω εγώ σε φταί. Διαλέγω ένα τραγούδι, αντί να στέλνω γράμματα. Δεν ψάχνω για μαλάκες, δεν περιμένω θαύματα. Παράτα και γραφείο και χαρτοφυλάκιο. Ελάτε μία βόλτα μέχρι τη Βαρβάκιο. Στην κονσόλα του ήχου είναι ο Ανδρέας Πετρόπουλος και στην επιμέλεια της εκπομπής ο Βελισσάριος Μάμουλας και η Χρύσα Μπαχά. Σήμερα στην εκπομπή μας για τις 2 ώρες θα έχουμε 2 ιδιαίτερους ανθρώπους, 2 ξεχωριστούς ανθρώπους θα έλεγα. Το Λάκη τον Αποστολόπουλο, το συγγραφέα, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που πέρασε από υψηλά αξιώματα από το χώρο του πνεύματος και μιλάει πάντα με μια πολύ βαθιά γνώση των όσων λέει. Θα έχουμε επίσης τον Οδυσσέα τον Χατζόπουλο, τον εκδότη, τον άνθρωπο που προσπαθεί να μας κάνει να διαβάσουμε τη Διαθήκη που μας άφησαν οι αρχαίοι μας πρόγονοι. Ο Οδυσσέας ο Χατζόπουλος είναι πραγματικά ένας άνθρωπος που είναι ερωτευμένος με τη δουλειά που κάνει, διότι είναι ο μοναδικός εκδοτικός οίκος, ο μοναδικός εκδοτικός οργανισμός που έχει εκδώσει σχεδόν ολόκληρη την αρχαία ελληνική γραμματεία. Έχει εκδώσει μέχρι στιγμής γύρω στους 800 τόμους και η επιθυμία του η μεγάλη και το όνειρό του είναι να ολοκληρώσει και να εκδώσει ακόμα και την πιο μικρή περίπτωση που υπάρχει και πρέπει να διαβαστεί από όλους τους Έλληνες. Ο Οδυσσέας ο Χατζόπουλος ίδρυσε τον ΚΑΚΤΟ το 1975 και το κύριο έργο της εταιρείας είναι η έκδοση της σειράς Αρχαία Ελληνική Γραμματεία οι Έλληνες, με προγραμματισμό, όπως είπαμε, να δημοσιευθούν μεταφρασμένα και σχολιασμένα για πρώτη φορά στην Ελλάδα αλλά και διεθνώς όλα τα έργα των συγγραφέων της ελληνικής αρχαιότητας. Η σειρά αυτή, αγαπητοί μου φίλοι, έχει βραβευθεί τον Απρίλιο του 2000 από το Πανεπιστήμιο της Aix-en-Provence στη Γαλλία ως ένα από τα σπουδαιότερα έργα της εποχής μας και αργότερα τον Οκτώβριο του 2002 από το Ίδρυμα Περίδη στην Κύπρο. Αριθμοί μέχρι στιγμής γύρω στους 800 τόμους και που είναι ήδη για το αντικείμενό της η μεγαλύτερη σειρά στον κόσμο. Τον Ιανουάριο του 2004 ο εκδότης Οδυσσέας Χατζόπουλος παρουσίασε τους Έλληνες στην Κούβα με ομιλία του στο Μουσείο Τεχνών της Αβάνας.
Θα ξεκινήσω με μία επιστολή που έχω στα χέρια μου από τον καθηγητή των διεθνών σχέσεων και τουρκολόγο και γεωπολιτικής στο Πανεπιστήμιο της Οτάβα του Καναδά. Είναι ο κύριος Δημήτρης Κιτσίκης. Λέει λοιπόν ο κύριος Κιτσίκης: σε τούτην την κοινωνία γερόντων δεν δίδω συμβουλές προς νεολαίαν. Ο ελληνικός λαός είναι γέρικος και ηλικιακά και πνευματικά. Πυθικίζει από το ευρώ μέχρι το black metal. Πυθικίζει στη Δύση και την Ανατολή τον οποιονδήποτε επιτυχημένο. Χθες τη Γαλλία και την Αγγλία, σήμερα την Ελβετία. Τη Δανία, την Ιρλανδία, αύριο την Κίνα. Πυθικίζει η οδήποτε μοντέλο πλην κάποιου ελληνικού. Εισάγει τα πάντα. Κοινοβουλευτισμό, συμμετοχική δημοκρατία, ολοκληρωτισμό, εθνικισμό, νόμους και συντάγματα. Δεν εξάγει τίποτα. Έχουμε ξένη σκέψη, ποτέ ελληνική. Από τον Περικλή Γιαννόπουλο, τον Ιωάννη Σικούτρη μέχρι τον Δημήτρη Γιαντίνη, οι εκλεκτοί βοούν εν τη ερήμο, θυσιάζοντας τις σάρκες τους για όσους ελάχιστους ζωντανούς. Όχι συντάγματα και νόμους, αλλά γλώσσα. Γλώσσα ελληνική και πάλι γλώσσα. Μια κυβέρνηση που ως μόνο μέλημα θα έχει την ελληνική γλώσσα, εγώ που γράφω δεν την γνωρίζω, αλλά την ερωτεύομαι. Είναι η μόνη σταθερή αξία του θεόπνευστου συμπαντικού ελληνισμού. Ακόμα και οι θρησκείες αλλάζουν στον ελληνικό χώρο. Αλλά εάν χαθεί η ελληνική γλώσσα, η μοναδική, διότι δεν υπάρχει αρχαία ή νεοτέρα, από τον Όμηρο μέχρι τον Καβάφη, ο ελληνικός πολιτισμός χωρίς την γλώσσα εξαφανίζεται και μαζί ο πολιτισμός ολόκληρου του πλανήτη. Ο μελλοντικός ηγέτης της χώρας πρέπει να ασχοληθεί με ένα πράγμα: να ταξιδεύει ανά τον κόσμο ως Ιεραπόστολος και να οικετεύει τους λαούς να ενστερνιστούν την ελληνική γλώσσα για να μην γνωρίσουν τον Αρμαγεδόνα. Να βάλει τέλος στους πολυπληθείς Έλληνες φιλολόγους που συνεχίζουν να πειραματίζονται με χειρουργικά εργαλεία πάνω στο ματωμένο σώμα της ελληνικής γλώσσας. Η ξένη γλωσσολογία απευθύνεται στις υπόλοιπες γλώσσες του κόσμου. Δεν δύναται να αφορά την ελληνική μητέρα όλων των γλωσσών. Αυτά, αγαπητοί μου φίλοι, από τον καθηγητή Δημήτρη Κιτσίκη. Πριν έρθουμε σε επαφή με τον κύριο Χατζόπουλο και τον κύριο Αποστολόπουλο, θα ήθελα να ακούσουμε μια-δυο ατάκες της κυρίας Ρεπούση, που μιλάει για τα αρχαία ελληνικά, μιλάει για την Ελλάδα, της κυρίας Αρβελέρ, και αμέσως στη συνέχεια, σε λίγα λεπτά, σε 3-4 λεπτά, θα είμαστε μαζί με τους εκλεκτούς καλεσμένους μας. Λεφτά υπάρχουν, τα βρήκαμε τα λεφτά. Πού πήγαν τα λεφτά? Τα φάγαμε όλοι μαζί. Με τον Κώστα Wheels. Τι σταμάτησες? Φοβάσαι? Εγώ μιλάω με το χιόνι 25 χρόνια. Το χιόνι με ξέρει. Σταμάτησα γιατί το χιόνι είπε όχι. Και το χιόνι πρέπει να το σέβεσαι. Θέλω να γίνουμε φίλοι. Στο χωριό μου, για να γίνουμε φίλοι, πρέπει να πιούμε από το ίδιο ποτήρι και να ακούσουμε το ίδιο τραγούδι. Ξέρεις κάτι? Η Ελλάδα πεθαίνει. Πεθαίνουμε σαν λαός. Κάναμε τον κύκλο μας. Δεν ξέρω πόσες χιλιάδες χρόνια ανάμεσα σε σπασμένες πέτρες και αγάλματα. Και πεθαίνουμε.
εκλεγείτε, θα ορκιστείτε? Όχι, δεν θα ορκιστώ. Και γενικά πιστεύω στο χωρισμό της Εκκλησίας από το κράτος. Να βγάλουμε και τα εικονίσματα από το σχολείο. Φυσικά. Λοιπόν, σε κανένα ευρωπαϊκό σχολείο δεν υπάρχουν εικονίσματα. Σε κανένα ευρωπαϊκό σχολείο δεν είναι υποχρεωτική η πρωινή προσευχή. Και σε κανένα ευρωπαϊκό σχολείο δεν είναι υποχρεωτικός εκκλησιασμός. Οι μουσουλμάνες μπορούν να κυκλοφορούν στον δρόμο με μαντίλια. Δεν είναι θρησκευτικό σύμβολο? Είναι θρησκευτικό σύμβολο. Εγώ ήμουν, ας πούμε, στη Γαλλία με το μεγάλο πόλεμο για τη μαντίλα. Ήμουνα υπέρ αυτούς που υποστήριζαν την απαγόρευση της μαντίλας στα σχολεία. Αλλά στον δρόμο ο καθένας μπορεί να κυκλοφορεί όπως θέλει. Στο σχολείο όμως όχι. Τα πρωτοσέλιδα εναντίον σας. Υπήρξαν πρωτοσέλιδα, δεν υπήρξαν? Στην υπόθεση του βιβλίου. Ναι, ναι, βέβαια υπήρξαν. Σας φόβησαν? Με τρόμαξαν. Αν ξαναγράφατε το βιβλίο, τι δεν θα γράφατε? Θα φρόντιζα περισσότερο τα σημεία που μπορούσαν να γίνουν μια ευκαιρία για την πολεμική κατά του βιβλίου. Θα το κοίταγα, αν θέλετε, με τα μάτια του πολέμου του βιβλίου. Άρα δεν θα γράφατε τη λέξη συνοστίζονταν? Ναι, συνοστίζονται έλεγε. Δεν θα τη γράφετε αυτή τη λέξη? Ναι, το βιβλίο έλεγε ότι ο Κεμάλ φτάνει στη Σμύρνη, ο τουρκικός στρατός φτάνει στη Σμύρνη και οι Έλληνες συνοστίζονται στο λιμάνι της Μήνης προσπαθώντας να βρουν τρόπο για να καταφύγουν στην Ελλάδα. Αυτό έλεγε η επίμαχη φράση. Και έγινε? Και έγινε τι? Η αλλαγή, λέω, πώς έγινε τώρα? Συγκεντρώνονται, κάπως έτσι. Είστε υπέρ της εισόδου της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ναι, είμαι υπέρ της εισόδου. Όπως άλλος Κουβέλης? Ναι, όπως το κόμμα της Δημοκρατικής Αριστεράς. Ναι. Πιστεύετε ότι θα υπάρξει κάποια στιγμή που θα έχουμε κοινά βιβλία ιστορίας? Όπως έκαναν, ας πούμε, το λέω γιατί δεν είμαστε οι πρώτοι εχθροί που έχουμε βγάλει κοινά βιβλία ιστορίας. Δηλαδή, Γερμανοί, εμείς δεν Γάλλοι... έχουμε βγάλει, ναι, ξέρω, όχι μόνο. Και οι Άραβες με τους Ισραηλινούς έχουν βγάλει κοινό βιβλίο ιστορίας. Νομίζω ότι θα ήταν μια αξιόλογη προσπάθεια, απλά στα βιβλία που έχει ο καθένας, οι Έλληνες τα δικά μας βιβλία, οι Τουρκοί τα δικά τους βιβλία, να γινόταν μια προσπάθεια ενός κοινού βιβλίου όπου ένα ιστορικό γεγονός ή ιστορικό φαινόμενο να είχε τις δύο αφηγήσεις, τις δύο πλευρές, έτσι ώστε τα δικά μας παιδιά να έβλεπαν τι λένε οι Τούρκοι για την Ελληνική Επανάσταση ή για την Μικρά Ασία και τούμπαλιν. Δεν πιστεύουμε ότι ο ελληνισμός γενικότερα ήταν θύμα. Δεν το πιστεύουμε αυτό. Και δεν το πιστεύει και η επίσημη ιστορία μας. Είτε αυτό λεγόταν η Μικρασία, είτε λεγόταν η Φίλιος, τα έχουμε και εμείς τις ευθύνες μας. Η ελληνική γραμματεία να διδάσκεται στη γλώσσα μας που καταλαβαίνουμε και μιλάμε όλοι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες. Όλες οι προοδευτικού χαρακτήρα μεταρρυθμίσεις άλλαζαν την ισορροπία αρχαίας και νέας ελληνικής γλώσσας υπέρ της τελευταίας. Ακούγοντας μερικές από τις παρεμβάσεις χθες, αναρωτήθηκα μήπως θέλουμε να γυρίσουμε στην εποχή που τα παιδιά μισούσαν τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς γιατί τους υποχρέωναν να τους διαβάζουν στο πρωτότυπο. Αναρωτήθηκα επίσης πού είναι το Πασόκ. Υποτίθεται ότι είναι η συνέχεια μιας εξυγχρονιστικής λογικής στην εκπαίδευση, ότι συγκινεί... Οπότε λέω, το πράγμα το οποίο πρέπει να μάθω είναι ποια ήταν αυτή η μεγάλη ρωμιοσύνη που έχουμε εμείς τώρα, την ανέδεια να λέμε ότι δεν είμαστε Ρωμοί. Όταν το να είσαι Ρωμιός σημαίνει ότι είσαι ακριβώς ο πολίτης της μεγαλύτερης και της μακροβιότερης αυτοκρατορίας της Ευρώπης. Εν τούτης όμως... Και μάλιστα όταν λέω κάπου είμαστε βρε παιδιά Ρωμοί, γιατί το Έλληνες, να το σταματήσουμε λίγο και να θυμηθούμε ότι στα βυζαντινά χρόνια η λέξη Έλλην σήμαινε ειδωλολάτρης. Άρα η πρώτη καταβολή η εθνική είναι η Ορθοδοξία και η γλώσσα βέβαια. Λοιπόν, όταν λέμε το Ρωμιό σήμερα νομίζουμε ότι είναι λίγο υποτιμητικό. Ενώ γιατί Έλλην, γιατί πηδήξαμε 1000 χρόνια πάνω από την αυτοκρατορία τη Βυζαντινή και θεωρήσαμε τον εαυτό μας απόγονο του Περικλέους κατευθείαν. Επειδή, και αυτό θα το πω και είναι δυσάρεστο, επειδή μόνο οι Έλληνες από όλους τους Βαλκανίους δεν απελευθέρωσαν την κοιτίδα του γένους. Και η κοιτίδα του γένους δεν είναι η Αθήνα, η οποία Αθήνα ήταν ένα λασποχώρι το 1830, 33 τέλος πάντων, όταν έγινε πρωτεύουσα του κράτους. 8.000 σπίτια ήταν, εκ των οποίων τα περισσότερα ήταν και δίχως στέγη. Οπότε οι πόλεις,
η κατευθείαν πόλη, η μόνη πόλη ήταν ακριβώς η κοιτίδα του γένους, δηλαδή αυτή η οποία έδωσε την Ορθοδοξία και η οποία διατήρησε την γλώσσα, διατηρώντας και όλη την αρχαία γραμματεία. Και να μην μου πούν, όπως λένε στη Δύση, ότι οι Άραβες, λέει, έσωσαν την γραμματεία την αρχαία. Είναι αρχαία. Αυτά είναι αστεία πράγματα, γιατί φτάνει να θυμηθούμε μόνο ότι οι Άραβες δεν μετέφρασαν παρά τον Αριστοτέλη κυρίως. Ποιος μετέφρασε Όμηρο, ποιος μετέφρασε Σχύλο, ποιος Ευρυπίδη, ποιος Θουκυδίδη, ποιος Ξενοφόντα κτλ. Αν δεν υπήρχαν τα εργαστήρια, τα αντιγραφικά των μονών, όχι μόνο της Κωνσταντινούπολεως αλλά και όλης της περιφέρειας, δεν θα ξέραμε ούτε τη γλώσσα μας, τη συνέχεια δηλαδή, αλλά δεν θα ξέραμε και την αρχαία σκέψη και γραμματεία. Σε λιγότερο από ένα λεπτό θα έχουμε μαζί μας τον συγγραφέα Λάκη Αποστολόπουλο, ο οποίος είναι από τους προτεργάτες του Ευρωπαϊκού Πολιτιστικού Κέντρου Δελφών από το 1983, του οποίου σήμερα πρόεδρος είναι η κυρία Αρβελέρ, την οποία ακούσατε πριν από λίγο. Επίσης ο κύριος Αποστολόπουλος είναι πρόεδρος των Καβαφίων μέχρι σήμερα. Και στη συνέχεια θα έχουμε μαζί μας ταυτόχρονα και τον εκδότη του οργανισμού Κάκτος, τον Οδυσσέα το Χατζόπουλο. Όπου κι αν πας πόρτες κλειστές, κανένας για κανέναν, ούτε εσύ για σένα, δεν νοιάστηκες ποτέ. Αχ, να μπορούσα, Έλληνα, τα βάσανα σου να έγινα, τα βάσανα τα χίλια, τα βάσανα τα χίλια. Μια καλημέρα λες μισή και σαν βλαστημιά την πετάς και σαν βρυσιά απ' τα χίλια, και σαν βρυσιά απ' τα χίλια. Έχουμε μαζί μας στον αέρα τον κύριο Λάκη Αποστολόπουλο. Καλημέρα κύριε Αποστολόπουλε. Καλημέρα σας κύριε Βούλης. Και τον κύριο Οδυσσέα Χατζόπουλο. Καλημέρα Κώστα. Τον Οδυσσέα. Καλημέρα Κώστα. Καλημέρα Οδυσσέα. Δεν ξέρω αν αντέχουν σε κριτική αυτά που ακούσατε από την κυρία Αρβελέρ και την κυρία Ρεπούση. Πολλές φορές έχουμε συζητήσει και πραγματικά δεν ξέρω τι να πρωτοθαυμάσω την κυρία Αρβελέρ, την κυρία Ρεπούση, την κυρία Δραγώνα, όλους τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι κάνουν πραγματικά έναν αγώνα για να αναδείξουν αυτά που θέλουν να αναδείξουν. Δεν ξέρω αν είναι τα σωστά ή τα λανθασμένα. Αυτά σήμερα θα μας τα πείτε εσείς. Η κυρία Αρβελέρ, ακούσατε τι είπε. Κώστα, ότι, ναι. Κώστα, θέλω να αρχίσω από το Βέγκο. Μάλιστα. Και μετά την Αρβελέρ. Ναι. Ο Βέγκος είπε η Ελλάδα θα πεθάνει. Φοβάμαι ότι η Ελλάδα πέθανε. Ή θα συγκεντρωθούμε και θα μιλήσουμε συγκεκριμένα ή θα δίνουμε διάφορες ευχές. Από την εκπομπή. Βέγκος τα είπε αυτά προπενταετίας. Η Ελλάδα πέθανε όμως μετά από 5 χρόνια. Εγώ θέλω να παρακαλέσω το Λάκη τον Αποστολόπουλο, το συγγραφέα μου, το μεγάλο συγγραφέα που τον έχουν στο θάνατο η διανόηση και δεν το θέλουν να τον προβάλλουν καθόλου, ούτε χθες, ούτε σήμερα, ούτε αύριο, και να καθίσει να μιλήσει ανοιχτά. Η Ελλάδα πέθανε. Πάμε αν θέλουμε για Ανάσταση. Για Ανάσταση ναι. Αλλά αν θα συνεχίσει έτσι η Ελλάδα,
είναι νεκροί. Όχι μόνο η γλώσσα, τα πάντα είναι νεκρά. Τα κόμματα από κόμματα δεν θα κάνουν τίποτα. Ο λαός υπάρχει, ο λαός όμως είναι χτυπημένος και ζητάω συγγνώμη από τους ακροατάς οι οποίοι δεν έχουν δουλειές, δεν έχουν να πληρώσουν τα χαράτσια και δεν έχουν να ζήσουνε, να καθόμαστε τώρα εμείς το πρωί να μιλάμε για την κυρία Αρβελέρ, την κυρία Ρεπούση και όλους τους άλλους που οδήγησαν την Ελλάδα σε θάνατο. Αυτά για το ξεκίνημα. Αγαπητέ Οδυσσέα, είναι έτσι όπως τα λες, διότι τίποτα δεν έχει γίνει τυχαία. Η Ελλάδα δεν έφτασε εδώ που έφτασε από μόνη της, από ανικανότητα αυτών που την κυβέρνησαν όλα αυτά τα χρόνια. Η Ελλάδα έφτασε εδώ μέσα από κάποιο προφανώς σχέδιο. Ναι, αλλά το σχέδιο αυτό ήταν από το 21. Δεν ήταν ούτε τα 30 χρόνια, ούτε τα 100 χρόνια. Ήταν όλα τα 192 χρόνια που δεν θέλαν ποτέ την Ελλάδα ελεύθερη. Έτσι αποδεικνύεται τελικά. Κυρία Αποστολόπουλε. Κοιτάξτε τώρα, ο Οδυσσέας μάζεψε όλα σε ένα μεγάλο βάρος, ας το πούμε κατά κάποιο τρόπο, και οι αναφορές που κάνει επάνω μου με αυτόν τον τρόπο με βάζουν σε δισταγμό. Λοιπόν, η αλήθεια είναι πως είναι ένα μεγάλο θέμα αυτό όλο που έχει ανακύψει, που ουσιαστικά οι ρίζες του λίγος πολύ, εγώ πιστεύω πως ανάγονται με την πτώση του σοβιετικού καθεστώτος και με την ανεξαρτησία των χωρών της Ευρώπης που στράφηκαν όλο το μπλοκ, το παλιό σοβιετικό στράφηκε προς τη μεριά της Ευρώπης, οπότε ήταν φανερό ότι η Ελλάδα δεν μπορούσε πια να είχε την ίδια σχέση με την Ευρώπη, θα έπρεπε να συγκροτηθεί, να ανασυσταθεί κατά κάποιο τρόπο και να δημιουργήσει μια κοινωνία δίθεν σε εισαγωγικά ευρωπαϊκή. Τώρα το ζήτημα που τίθεται είναι το θέμα της ελληνικής ταυτότητας. Αυτό είναι το κεντρικό θέμα. Δηλαδή η κυρία Ρεπούση, την οποία την ξέρω, πιστεύω πως είναι ένα από τα κορίτσια που ήταν στο Παρίσι και η οποία και αυτή συμμετέχει μέσα στο χώρο φυσικά της αριστεράς, η οποία δεν είναι μόνη της, γιατί ούτε είναι η κυρία Δραγώνα, είναι πολλοί κόσμος. Μπορεί ενδεικτικά, επειδή είναι καλό να μιλάμε με ονόματα μερικές φορές, θα πρέπει να αναφέρω, είναι μαζί με την κυρία Ρεπούση, ο Τζιόβα στο Μπιρμπιχάμι, ο Γιάννου Λόπλος στο Λονδίνο, είναι ο Λαμπρόπουλος στην Κολούμπια της Αμερικής, είναι ο Καραλής στο Σίδνεϊ. Αυτοί είναι όλοι πανεπιστημιακοί, φιλόλογοι πανεπιστημιακοί, γενικότερα μέσα από το χώρο του πολιτικό της κυρίας Ρεπούση. Από την Πάντιο είναι η κυρία Ψιμούλη επίσης, που εκτύπησε το πρόβλημα των σουλιωτών, ας πούμε, και την πολιορκία. Είναι το Λιαμέτ την ίδια στιγμή, σαν μια δεξαμενή σκέψεως, είναι το Πάντιο. Λοιπόν, όλοι αυτοί στην πραγματικότητα δεν είναι πιστοί μέσα στην ιδεολογία που είχαν ακολουθήσει. Η ιδεολογία αυτή, πάνω χάρη, είναι η ιδεολογία της αριστεράς. Και η ιδεολογία της αριστεράς, όπως είπε προηγουμένως η κυρία Αρβελέρ, συνέθεσε μαζί ένα είδος χριστιανομαρξισμού που εμφανίζεται έξω με το όνομα της Ρωμιοσύνης. Λοιπόν, ως εκ τούτου, κατά κάποιο τρόπο από το 20, αυτό που είπε προηγουμένως ο Οδυσσέας έχει απολύτως δίκιο. Δηλαδή αυτή η υπόθεση είναι από τα τρία συντάγματα ήδη, δηλαδή από την Επίδαυρο, το Σύνταγμα του Άστρους και της Τριζίνας, που εμφανίζεται το πρόβλημα της ταυτότητας του σύγχρονου ελληνισμού. Το πρόβλημα είναι αν είμαστε Ρωμοί ή αν είμαστε Έλληνες. Λίγος πολύ όλοι έχουν αποδεχτεί και τα τρία συντάγματα και η μετέπειτα ιστορία ότι είμαστε Έλληνες. Αυτό δεν είναι, είμαστε Έλληνες. Πρώτα υπάρχει το θέμα του αυτοκαθορισμού. Δεν θα μας πει η Αρβελέρ, εμείς αν γίνουμε Ρωμοί ή γίνουμε Ρουμάνοι ή γίνουμε Άλβανοι, είμαστε Έλληνες, γιατί είναι σαν να αφαιρεί εμάς ποιος είναι αυτοκαθορισμός μας, ο ατομικός, ο προσωπικός. Λοιπόν, αυτό είναι βέβαια ένα θέμα το οποίο δεν είναι ακριβώς, είναι κεντρικό θέμα του πρόβλημα του αυτοκαθορισμού, το οποίο η κυρία Αρβελέρ το διαλύει αμέσως. Η κυρία Αρβελέρ πιστεύει ότι ο σύγχρονος, που είναι και το κέντρο των θεμάτων, γιατί αυτή τη στιγμή αυτά τα ονόματα που είπα έχουν δημιουργήσει έργα που επάνω στην ελληνική κοινωνία και κυρίως, ας πούμε, διατρέχουν, ας πούμε, όλη την προβληματική που έγινε γύρω από το 1900, το Μεσοπόλεμο, γύρω από τη γενιά του 30. Γιατί η γενιά του 30 είχε τόσο σε εισαγωγικά, μπορούμε να πούμε, συγγραφείς που ερχόντουσαν δεξιοί ή ταυτόχρονα βενζελικοί, και στους οποίους προσετέθησαν φυσικά και συγγραφείς από την αριστερά.
Λοιπόν, όλοι αυτοί ήταν ένα μείγμα της γενιάς του 30 όλων των πολιτικών τάσεων, που περισσότερο έφερε συγγραφείς από την Γερμανία, οι οποίοι είχαν λίγος πολύ σπουδάσει φιλοσοφία του δικαίου, και με επικεφαλής του Τζάτσο, ξέρουμε, Κανελόπουλος και όλη αυτή η ομάδα, Θεοδωρόπουλος, Θεοδωρακόπουλος κλπ. Μέχρι τον Δημήτρη τον Τζάτσο είχαν καλλιέργεια του δικαίου, ήταν συνταγματολόγοι κατά βάση ήταν. Λοιπόν, την ίδια στιγμή έφερε ποιητές οι οποίοι κατά κάποιο τρόπο επηρεάζονταν από την αγγλοσαξονική ποίηση και σκέψη και από τη γαλλική. Όπως ήταν ο Σεφέρης, ο Ελίτης και γενικότερα ο Θεοτοκάς, που ήταν το κέντρο της γενιάς του 30. Όπως έφερε και αριστερούς, όπως ο πιο ενδεικτικός είναι ο Ρίτσος. Λοιπόν, ξέρουμε ότι αυτό μέχρι το Μίκη το Θεοδωράκη, ο οποίος σε μεγάλο βαθμό δεν ξέρω αν έχει συνείδηση το τι λέει με την ομοιοσύνη, δημιουργήθηκε ο μύθος της ομοιοσύνης. Ο μύθος όμως της ομοιοσύνης είχε ένα περίεργο πράγμα. Έφερνε κατευθείαν μια μαχαιριά μέσα στο κύτταρο της ελληνικής ταυτότητας. Δημιουργούσε μια διπλή ταυτότητα δίπλα στην ταυτότητα Έλλην. Και δημιούργησε μια διψυχία και μια διπλή ταυτότητα. Η κυρία Αρβελέρ, λοιπόν, όπως και η Ρεπούση, αυτή τη στιγμή μία χτυπάει τη γλώσσα, που φυσικά είναι το κεντρικό στοιχείο που εμφανίστηκε αυτός ο πολιτισμός, που όλοι γνωρίζουν πια πως πρόκειται για έναν ιδρυτικό πολιτισμό του ανθρώπου, έτσι. Γιατί ο πολιτισμός ελληνικός δεν είναι ένας πολιτισμός ανάμεσα στους άλλους, όπως λέμε πολυπολιτισμικότητα ή πολυφιλετικότητα. Ο ελληνικός πολιτισμός είναι ιδρυτικός λαός, διότι όλο το αξιακό του σύστημα έχει υιοθετηθεί χωρίς καμία βία από τους λαούς του πλανήτη. Ό,τι δημιουργήθηκε στην αρχαία Ελλάδα, είτε ήταν φιλοσοφία, είτε ήταν πολιτική με τη μορφή της δημοκρατίας, που αυτή τη στιγμή κόπτονται τόσο η κυρία Αρβελέρ όσο και η κυρία Ρεπούση, έρχεται από την Ελλάδα. Έχει διαμορφωθεί μέσα στην ελληνική γλώσσα. Εάν δεν μίλαγε η ελληνική γλώσσα, δεν θα υπήρχε το πρώτο πολίτημα της δημοκρατίας. Λοιπόν, εκεί υπάρχει βέβαια μια σύγχυση, αλλά βασίζεται και λίγο πολύ στην ημιμάθεια των αριστερών πτυχιούχων, γιατί στην πραγματικότητα νομίζω ότι δεν πρέπει να μπλέκουμε με τόσο σοβαρούς τίτλους που λέμε, ξέρω, ιστορικός ή επιστήμον. Αυτοί οι περισσότερα ήταν παιδιά, και που εγώ τους γνώρισα όλους στο Παρίσι, ήταν πτυχιούχοι. Με το πτυχίο ένα επάγγελμα ήταν. Πολλοί από αυτούς μέσα από τα κόμματα μπήκαν στη Βουλή. Ξέρετε, όταν μπεις μέσα στη Βουλή, λίγος πολύ μπαίνεις μέσα στη γεύση της αστικής τάξης της Ελλάδας. Γιατί η αστική τάξη της Ελλάδας είναι η Βουλή, είναι η πολιτική. Λοιπόν, εκεί μέσα έχουν φρουρούς, αυτοκίνητα, μεγάλες, πώς το λένε, αμοιβές, πολλά πράγματα τα χάσανε, λίγος πολύ περισσότεροι τρελαθήκανε, διάδοση μέσα από τον τύπο, τα ραδιόφωνα, τις τηλεοράσεις, όλος δηλαδή ο δημόσιος χώρος αναφέρεται πάνω τους. Και σε μια στιγμή ένα πρόσωπο το οποίο είναι απλώς μια καθηγήτρια γαλλικής φιλολογίας, μου φαίνεται η κυρία Ρεπούση αυτό είναι, καθηγήτρια γαλλικής φιλολογίας, αυτό έκανε, και μετά έκανε ένα μικροπτυχιακό κάπως ιστορικά. Δεν έχει δείξει κάποιο έργο ιστορικό. Υπάρχουν όμως και εξωτερικοί παράγοντες. Ναι, ένα. Μια στιγμή να ξεκαθαρίσουμε το ζήτημα του εξής. Υπάρχει και το εξωτερικό. Εντάξει, όλα αυτά πρώτα. Θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Το θέμα από τη στιγμή που κανένα κόμμα από τα ελληνικά δεν είναι ελληνικό, αναγκαστικά από το 21 μέχρι σήμερα η Ελλάδα και τα κόμματά της ζούσαν υπό το καθεστώς προστασίας και ενός διεθνούς προτεκτοράτου. Σε κάθε κόμμα μέσα υπάρχουν περισσότερες πρεσβείες. Δάνεια εχθές, δάνεια προχθές, δάνεια σήμερα. Τα ίδια δάνεια από το 1831 επί Μαυροκορδάτου η Ελλάδα έβαλε πάλι υποθήκευση όλες τις γεές ακριβώς με το αγγλικό δίκαιο. Το 1831. Είπαμε πας μακριά. Αυτό που γίνεται σήμερα είναι μια ανατύπωση του 1831. Λοιπόν, αλλά τώρα ας αφήσουμε αυτό προς το παρόν, να ξεκαθαρίσουμε πρώτα το χώρο. Λέμε λοιπόν τώρα ότι ας τα πάρουμε ένα-ένα. Ας πάρουμε την κυρία Ρεπούση. Η κυρία Ρεπούση φέρνει μια σοβαρή πρόταση. Η πρόταση της δεν είναι για την ελληνική γλώσσα, γιατί λίγος πολύ τα θέματα με την ελληνική γλώσσα πάντα στο πρόβλημα της εκπαιδεύσεως κλπ. Υπήρχαν πράγματα, ήταν βάσανος για τα παιδιά, ήταν κακές οι διδασκαλίες, δεν ξέραν πώς να βρουν καινούριους τρόπους διδασκαλίας, να περάσουν αυτή τη γλώσσα η οποία είναι το ρίζωμα των πάντων, διότι όλες οι ελληνικές λέξεις είναι οι ρίζες τους και αυτούς τις λέξεις μέσα εκεί. Αν τα καταργήσουμε την ελληνική γλώσσα, καταργούμε όλον τον ελληνισμό διεθνώς. Δηλαδή η κατάργηση
της ελληνικής γλώσσας σημαίνει την κατάργηση του ελληνισμού. Λοιπόν, διότι συν της άλλης αυτό είναι ένα παγκόσμιο στολίδι, το οποίο όλοι οι λαοί θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να καλλιεργούν και να προστατεύουν απολύτως. Λοιπόν, ο Αλαβάνος που είναι πιο έξυπνος και είναι πιο μορφωμένος και είναι περισσότερα χρόνια στο εξωτερικό, είδε αμέσως την ανοησία της Ρεπούση και έσπευσε σε βοήθεια φέροντας παραδείγματα από τον Ελίτη και λοιπά για την ελληνική γλώσσα. Δεν χρειάζονται τέτοια παραδείγματα. Αυτό για την ελληνική γλώσσα που λέει η Ρεπούση έχει γίνει και παλιότερο, είναι ένα καλαμπούρι, ας το πούμε. Δεν το μπορούμε να το πάρουμε στα σοβαρά, έτσι. Και ούτε θα πρέπει να την κατακρίνουμε, να σηκώσουμε μαχαίρια εναντίον της. Και αυτές είναι βλακίες και ανοησίες. Λοιπόν, είπε η κοπέλα κάτι που είναι λαθεμένο. Εντάξει, θα το σκεφτεί και η ίδια, ήδη το σκέφτηκε και μου φαίνεται πολλές λέξεις τις παίρνει πίσω, συνομιλεί με διάφορους δημοσιογράφους, γίνεται ένα ανακάτεμα και στην ίδια. Την παίρνει πίσω ανάλογα με το δημοσιογράφο. Λοιπόν, ας αφήσουμε αυτό το ζήτημα. Το θέμα όμως το κεντρικό είναι η Αρβελέρ, που είναι άλλο ζήτημα. Έχει γράψει για την πολιτική φιλοσοφία του Βυζαντίου, την πολιτική σκέψη του Βυζαντίου. Είναι Ελληνίδα που βγήκε μετά τη γενιά του Μαδαρόα στη Γαλλία. Είναι σε οικογένεια πάρα πολύ δυνατή, τον Αρβελέρ. Ο σύζυγός της νομίζω ήταν και προσωπικός κοντινός φίλος του Ντεγκόλ. Έχει πάρει αξιώματα μέσα, ήταν πρίτανης τροφοδοσίας στα γαλλικά πανεπιστήμια. Έγινε πρόεδρος του Μπομπού και στη συνέχεια έγινε πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Πολιτιστικού Κέντρου Δελφών. Δεν πρέπει λοιπόν, η κυρία Αρβελέρ φέρνει ένα θέμα. Ρωμιός ή Έλληνας. Θα το συζητήσουμε στη συνέχεια. Πριν θα τελειώσουμε με την κυρία Ρεπούση όμως. Η κυρία Ρεπούση φέρνει κάτι πολύ σοβαρό. Φέρνει το πρόβλημα της θρησκείας. Αυτό είναι το σοβαρό. Το σοβαρό, εάν πραγματικά πρέπει να συνεχίσουν οι εικόνες των Αγίων και του Χριστού μέσα στα σχολεία, αν θα πρέπει να συνεχίσουν το κοινοβούλιο να ορκίζονται στην τριάδα, εάν το πρόβλημα, δηλαδή φέρνει το πρόβλημα του τρίτου άρθρου του Συντάγματος. Όλη η διαπλοκή και όλη η διαφθορά η ελληνική, κατά τη γνώμη μου, στηρίζεται σε αυτό το άρθρο. Ήτανε πρώτος στην Επίδαυρο, έχει φτάσει, το έχουν αποθήσει οι πολιτικοί 2 θέσεις παρακάτω. Έχει φτάσει αυτή τη στιγμή τρίτο. Και το θεωρούν μεγάλον αγώνα να το φτάσουν να είναι το τρίτο άρθρο του Συντάγματος. Στο τρίτο άρθρο του Συντάγματος που υπάρχει συναλληλία στην εξουσία, δηλαδή συγκυριαρχία του παλιού Βυζαντίου πολιτικών και αρχιεπισκόπου ή πατριάρχη, αυτό είναι το κέντρο που εκεί μέσα μαζεύεται όλος ο δημόσιος χώρος, τα μέντια, τα ψυχοτεχνικά μέσα προπαγάνδας, οι επιχειρηματίες, οι συνδικαλιστές, το πανεπιστήμιο, οι καλλιτέχνες, οι εκδότες, ο στρατός, η δικαιοσύνη κυρίως. Λοιπόν, όλες αυτές οι ελίτ οι ελληνικές μαζεύονται γύρω από αυτό το άρθρο, το τρίτο άρθρο του Συντάγματος. Αυτό το άρθρο πληρώνει σήμερα με τα μνημόνια ο ελληνικός λαός. Αυτό το, δηλαδή, από τη στιγμή που η πολιτική τάξη αυτή τη στιγμή δεν είναι στις φυλακές, διότι έπρεπε να ήταν στις φυλακές όλη η πολιτική τάξη, και ο λαός παθητικά αποδέχεται ότι δεν μπορώ να τους κλείσω μέσα, ενώ τους χαίνομαι όλους, αλλά το ζήτημα είναι ότι τους έχω ψηφίσει, ως εκ τούτου θα δεχτώ τα βάρη να αποπληρώσω αυτά που κατέκλεψαν και καταλύστησαν τον ελληνικό λαό, που βγαίνουν μέχρι οι σοσιοδημοκράτες. Το άκουγα προχτές στο σοσιοδημοκράτη της Γερμανίας να λέει ότι η άρχουσα τάξη κατά κάποιο τρόπο, η οικονομική της Ελλάδας καταλύστευσε το ελληνικό δημόσιο. Και τότε και όλες οι λίστες που βγαίνουν από αυτές, όλοι οι κατάλογοι από τη λίστα Λαργά, δεν κουνήθηκε απολύτως τίποτε. Ως εκ τούτου αυτό το σύστημα του κοτσαμπασισμού στηρίζεται στο τρίτο άρθρο του Συντάγματος. Ποτέ δεν η αριστερά, επειδή συμμετείχε μέσα, και διότι και αυτή συμμετείχε μέσα στο κοινοβούλιο, και το κοινοβούλιο ήταν ακριβώς αυτή η ληστεία και αυτό το άθλιο άρθρο, δεν προχωρήσαν στο διαχωρισμό εκκλησίας κράτους. Γιατί αν προχωρούσαν στο διαχωρισμό εκκλησίας κράτους, θα ανοιγόταν αμέσως, θα αφινόταν ελεύθερος ο δημόσιος χώρος. Διότι ο δημόσιος χώρος είναι αυτός που κυριαρχεί και κυριαρχούν όλη η πολιτική τάξη, ελέγχει όλη την Ελλάδα και τους διανοουμένους μέσα από τον δημόσιο χώρο. Τι είναι ο δημόσιος χώρος? Είναι τα ψυχοτεχνικά μέσα προπαγάνδας, έτσι, η απόκρυψη που τα ονομάζουμε μέντια, έτσι, ΜΜΕ. Προσέξτε να δείτε.
τι είναι την ίδια στιγμή? Πρωινάδικα, μεσημεριανάδικα, απογευματινάδικα, όπως τα ονομάζουν εν πάση περιπτώσει όλα αυτά, τα οποία τι είναι? Κατά κάποιο τρόπο ένας εντυπωσιασμός ρηχός και πολλές φορές χυδαίος, να πούμε, δηλαδή είναι ένα είδος πορνογραφίας κατά βάση. Λοιπόν, τι είναι την ίδια στιγμή? Ποιες εκπομπές υπάρχουν μέσα στο δημόσιο χώρο όπου πρέπει να συζητούνται τα προβλήματα του ελληνισμού? Εκτός από τον ξύλινο λόγο και των αντιπαραθέσεις που έχουν μέσα από τα κανάλια, τα πολιτικά κόμματα, δεν υπάρχει κανένας διανοούμενος και καμία σκέψη στη σύγχρονη Ελλάδα. 3 εκπομπές, λίγος πολύ ψευτοεκπομπές εμφανίζονται. Μία εκπομπή του Σαββίδη στην Θεσσαλονίκη, που γινόταν υπό την επιτήρηση του Λουδοβίκου και του όρους του Άθους. Ο Σαββίδης είναι ένας παλιός αριστερός, ο οποίος βέβαια ελέγχεται από την Εκκλησία και προωθούσε ο άνθρωπος, και αυτός προσπαθούσε, ήταν καλύτερος από μακριά, ο πρώτος από όλους. Προσπάθησε κάτι να υποθεί στην Ελλάδα και δεν είχε και διαμορφωθεί από μια ελληνική σκέψη. Είναι παλιός μαρξιστής. Λοιπόν, ωστόσο όμως είχε μια τιμιότητα. Είναι μαθηματικός ο ίδιος, έφερε πολλά θέματα όταν δεν έβρισκε, δεν μπορούσε να κρίνει θέματα εξωτερικής πολιτικής, αναφερόταν επάνω στη μαθηματική, επάνω σε αστροφυσικούς, σε Έλληνες που έχουν κάνει επιτυχία σαν επιστήμονες στο εξωτερικό κλπ. Λοιπόν, αυτή είναι μια εκπομπή. Η άλλη εκπομπή ήταν της κυρίας Φλέσσα, που στην πραγματικότητα το ίδιο πράγμα, περισσότερο αυτή επειδή είναι ορθόδοξος, έφερνε όλο οι ορθόδοξους συγγραφείς ή οι αστροφυσικούς με τον ίδιο τρόπο επιτυχημένους Έλληνες στο εξωτερικό. Επί του θέματος και επί της Ελλάδας κανένας. Και η τρίτη εκπομπή ήταν της ΤΑΗ, που στην ανώτερη της μορφή μπορούσε να φέρει στην εκπομπή της ανθρώπους σοβαρούς όπως είναι ο Κωνσταντίνος ο Τσουκαλάς και να συζητήσουν για τη σύγχρονη Ελλάδα. Ο Τσουκαλάς βέβαια και κοινολόγος και ιστορικός και είναι καθηγητής ουσιαστικός στο Πανεπιστήμιο, έχει βιβλία επάνω, έχει συγκεκριμένα βιβλία. Και το τελευταίο του βιβλίο μιλάει ευθέως για την Ελλάδα με πολύ λεπτό τρόπο που το λέει η αλήθεια, η Ελλάδα της λύθης και της αλήθειας. Λοιπόν, θέλω να πω ότι ο δημόσιος χώρος κατέχεται όλος από το 3ο άρθρο του Συντάγματος. Σε αυτό απαγορεύεται κάθε σχέση. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι από την εποχή του Συντάγματος, του πρώτου Συντάγματος της Επιδαύρου μέχρι σήμερα απαγορεύτηκε η έκδοση της αρχαίας γραμματείας. Έπρεπε να υπάρξουν, υπήρξε βέβαια ο Ζαχαρόπουλος, υπήρχαν άλλοι εκδότες που βγάλανε 150-200 τόμους. Έπρεπε να υπάρξει όμως ο Οδυσσέος Χατζόπουλος που έβγαλε 800 τόμους και ήρθε όλη η γραμματεία στην επιφάνεια. Σκεφτείτε κάθε γενιά των Ελλήνων αν είχε στα χέρια της την ελληνική γραμματεία. Θα ήταν άλλη παιδεία εντελώς στην Ελλάδα. Λοιπόν, ως εκ τούτου το πρόβλημα της παιδείας εγκλωβίζεται από όλα τα πολιτικά κόμματα και από την αριστερά μέσα σε αυτό το άθλιο σύστημα που η κυρία Ρεπούση, χωρίς να το καταλάβει, θέλει να μετατρέψει την πιστή στο πνεύμα της αριστεράς πάντα, που απλοποιούσε μέσα σε ένα διεθνισμό και σε μια ισότητα παγκόσμια ταξικής κοινωνίας, απλοποιούσε τα θέματα και θέλει να δημιουργήσει από την ελληνική γλώσσα να την κάνει μια γλώσσα εσπεράντος και στο τέλος ένα ψήθυρο, ένα τράβλισμα, να υπάρχει ένα γκρίλισμα και την ίδια στιγμή δίπλα στο γκρίλισμα να υπάρχουν πολιτικά συνθήματα. Αυτό επιδιώκει η κυρία Ρεπούση, χωρίς να το ξέρει. Είναι το ασυνείδητό της στο αριστερό που τον οδηγεί εκεί. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα και τελειώσαμε με την κυρία Ρεπούση, η οποία φέρνει όμως ένα κεντρικό θέμα. Δεν το είπε, αλλά ανέφερε το πρόβλημα στα σχολεία με το πρόβλημα των εικόνων, στα δικαστήρια κλπ. Είναι το πρόβλημα του χωρισμού εκκλησίας-κράτους. Όλη η διαφθορά η ελληνική στηρίζεται στο 3ο άρθρο του Συντάγματος. Αυτό ο μόνος άνθρωπος που το χτύπησε εδώ και κινήθηκε ήταν ο Αριστόβουλος Μάνεσης, ο συνταγματολόγος. Κανένας άλλος. Όλοι οι συνταγματιστές που βγήκαν από την Γερμανία και που ήταν μαθητές μετά του Τσάτσου κρατήσανε το 3ο άρθρο και αυτή την διαφθορά και τον κοτσαβασισμό, που το κέντρο του και το παλάτι του και το βασίλειό του είναι είναι η Βουλή. Το 3ο άρθρο του Συντάγματος είναι η Κωνσταντινούπολη, είναι ακριβώς το Βυζάντιο του αναφορά του 3ου Συντάγματος, να την καταλάβει ο μέσος αγορατής. Κοίτα, είναι πολύ απλό αν πάρεις ένα σύνταγμα ελληνικό. Να το πεις, γιατί δεν θα πάνε να πάρουν το σύνταγμα. Δείχνει στην κυριαρχία, πώς το λένε, πολιτικών και εκκλησιαστικών αρχηγών. Πολύ απλό. Που στηρίζεται στη συνοδική σχέση. Λοιπόν,
σημαίνει ότι η πολιτική και η Εκκλησία, και γι' αυτό η Εκκλησία παρεμβαίνει, και ειδικά με τον Χριστόδουλο παρέμβαινε εθνικά κατευθείαν σε όλα τα θέματα. Δεν μπορεί να πάρθει απόφαση στην Ελλάδα, οι μικρές ελίτ που διευθύνουν την Ελλάδα, αν δεν συμφωνήσει η Εκκλησία. Διότι η Εκκλησία υποτίθεται πως είναι ο πυλώνας, ο πνευματικός του ελληνισμού. Λάκη, πρόσεξε. Είδες καμία αντίδραση του Ερώνυμου που έχει σπουδάσει και φιλολογία με τη Ρεπούση? Όχι, μα δεν τους, ίσα αυτό το θέμα τους ενδιαφέρει αυτούς. Τους ενδιαφέρει να είναι έτσι. Πρόσεχε να δεις. Θα τα πούμε ένα-ένα, δεν υπάρχει περίπτωση. Είπαμε για τη Ρεπούση ότι φέρνει ένα σημαντικό στοιχείο που κατηγορεί. Όχι, αφήνω τη Ρεπούση. Λοιπόν, αφήνω το Ράδι. Η Ρεπούση δεν ξέρει και το θέμα, να σου πω πιο απλά. Είναι ένα κορίτσι, δεν ξέρει τα θέματα. Η Ρεπούση. Ναι, δεν τα ξέρει. Ο Ιερώνυμος το ξέρει όμως. Το ξέρει και πολύ καλά. Λοιπόν, ξέρει ότι όλο το πρόβλημα. Εσείς νομίζετε ότι η Ρεπούση δεν το ξέρει το θέμα? Εγώ πιστεύω πως δεν το ξέρει. Μακάρι να μην το ξέρει. Κοίτα να δεις. Κύριε Ούλιστα, να κάνει κάτι από άγνοια, μακάρι να είναι μέσα έτσι. Σε μια ημιμάθεια της αριστεράς που είναι σλόγγαν πολιτικά αυτά. Αυτό το πρόβλημα των αρχαιοελληνικών δεν είναι τώρα, είναι μια μιζέρια που μας ακολουθεί, εγώ θυμάμαι από τότε που ήμουν μικρός, που τα παιδιά βασανιζόμαστε με τα αρχαία ελληνικά. Ένα νεαρό παιδί δεν μπορεί να καταλάβει τι βάσανο κλπ. Και ίσως ήταν ένας κακός τρόπος, πώς το λένε, εκπαιδεύσεως. Αυτό μπορούσαν να το βρουν. Για να μην μάθουμε τώρα ποτέ. όμως μπορεί να το καταλάβει. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, τώρα όμως μπορεί να το καταλάβει, Λάκη. Ναι, βεβαίως. Μην το διώχνεις στο μικρό. Ο μικρός καταλαβαίνει τα πάντα. Τα πάντα, συμφωνώ. Έχει γνώμη για τα πάντα. Συμφωνώ. Μα το θέμα της εκπαιδεύσεως τώρα, η κυρία Ρεπούση όταν μιλάει για ανθρωπιστικές σπουδές και ότι δεν την βοήθησε σε τίποτε η γνώση αρχαίας ελληνικής ανθρωπιστικές σπουδές, πρέπει να ξέρει ότι η λέξη άνθρωπος είναι μέσα σε αυτή τη γλώσσα, η οποία χωρίς αυτήν δεν θα είχε και τη μικροεπιστήμη και το πτυχίο που έχει. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε όμως, γιατί δεν θέλω να κάνω μια πολεμική αντί της Ρεπούση, δεν με ενδιαφέρει καθόλου αυτό το ζήτημα. Με ενδιαφέρει όμως το θέμα που φέρνει της Εκκλησίας και του τρίτου άρθρου του Συντάγματος που το λέει στην άκρη των χιλιών. Δεν προχωράει παρακάτω να το πει. Ούτε γιατί η αριστερά ήταν μέσα, μοιραζόταν, έπαιρνε κομμάτι από αυτό το μέρος. Χώρια ότι ήταν χριστιανομαρξιστική, γιατί πίστευε πως ενωνόταν από τη μία Ορθοδοξία στην άλλη Ορθοδοξία. Από την Ορθοδοξία του Βυζαντίου στην Ορθοδοξία τη Σταλινική. Όλο το κομμουνιστικό κόμμα ήταν αυτό το πράγμα, ήταν χριστιανομαρξιστικό. Και μέχρι τώρα. Δεν θέλανε έθνος, θέλανε γένος. Θέλανε γένος ακριβώς, μιλάει για γένος. Γένος γιατί ήταν το πρόβλημα του Βυζαντίου ακριβώς. Λοιπόν, ενώ το πρόβλημα που χτυπήσαν ακριβώς ήταν το έθνος κράτος, πιστεύοντας καταρχάς ότι το έθνος κράτος είναι ένα τεχνητό, δηλαδή η Ελλάδα ένα τεχνητό κρατήδιο που μας φτιαχτήκανε από τους Ευρωπαίους να ελέγχουν τα μικρά έθνη κράτη, πράγμα που σε μεγάλο βαθμό είναι αλήθεια, αλλά η εσωτερική αλήθεια του έθνους κράτους, δηλαδή η ταυτότητα Έλλην, δεν είναι ένα τεχνικό κατασκεύασμα από τους Γάλλους και τους Εγγλέζους, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Ας το αφήσουμε εκεί. Θα σου αναφέρω ένα παράδειγμα τώρα που άκουσα σήμερα το πρωί. Άκουσα σε κάποια στιγμή σήμερα το πρωί. Σε κάποια εκπομπή πρωινή. Άκουσα τον Σαμαρά να μιλάει στους νέους της Νέας Δημοκρατίας για την εξωστρέφεια. Τους προέτρεπε να κοιτάξουν την εξωστρέφεια, την δημιουργικότητα και κάθε τι καινούριο, δεν θυμάμαι τη λέξη ακριβώς, δηλαδή καινοτομία, κάθε καινοτομία. Τους προέτρεπε σε μια δημιουργία. Λοιπόν, έκανε μια ανάλυση την ίδια στιγμή που ποτέ δεν είχε γίνει του μεσογειακού χώρου. Ο μεσογειακός χώρος μέχρι τώρα που δημιουργήσαμε σχέση με το Ισραήλ δεν είχε θυχτεί ποτέ. Και μάλιστα οι Έλληνες διπλωμάτες, επειδή εγώ έμεινα από το 2002 μέχρι το 2005 στην Πυρωτική Αλεξανδρίας, ξέρω ότι τα ζώα αμαργά δεν είχαν ιδέα από το πρόβλημα της πολιτικής. Μπαίνανε προκειμένου να βουτήξουν τίποτε μίζες με τους επιχειρηματίες τους οποίους υποστηρίζανε εμπορικά στην Αίγυπτο ή γενικότερα στον αραβικό κόσμο, και εκεί μέχρι έφτανε το πράγμα. Δεν είχαν καμία γνώση. Κάποιοι σύμβουλοι του Σαμαρά προφανώς του δώσανε το βιβλίο του Γεράσιμου του Κακλαμάνη για το ανατολικό ζήτημα, που κυκλοφόρησε το 1989 μου φαίνεται, 98, από τον 21ο αιώνα. Λοιπόν, του δώσαν αυτούς το βιβλίο και ο Σαμαράς η ανάλυση που κάνει με εδώ και εκεί συμπληρωματικά στοιχεία λέει αυτούσια την αντίληψη του για τον μεσογειακό χώρο του Κακλαμάνη, χωρίς φυσικά να αναφερθεί καθόλου. Αυτό δείχνει και σε έναν βαθμό
πως το πρώτο πράγμα που η πολιτική εξουσία και αυτό το τρίτο άρθρο του συντάγματος που ελέγχει το δημόσιο χώρο είναι να ξεπαστρέψουν όποιον είναι σημαντικό συγγραφέα. Τον Κακλαμάνιο, επειδή έφερε το πρόβλημα της Ελλάδος ως κράτος δικαίου και ένα άλλο βιβλίο του το οποίο το λέει «Η δομή του ελληνικού κράτους», κάνει κριτική ακριβώς ποιες είναι οι φιλοσοφικές προϋποθέσεις του κράτους δικαίου που φτιάχτηκε από την Επανάσταση από το 19 με 21 μέχρι σήμερα. Κρίνοντας λοιπόν το πρόβλημα του δικαίου, βγάζει ότι αυτά είναι συμπιλήμματα και συγκολλήσεις από ξένα άρθρα από ξένα συντάγματα, τα οποία δεν είχαν καμία σχέση, και αυτό το πρόβλημα του ελληνικού κράτους μέσα από τον Παλαμίδη και τον Μακρυγιάννη στήριξε μέχρι σήμερα το πρόβλημα της κλεπτοκρατίας. Αυτό που συζητάνε τώρα και οι δημοσιογράφοι και υπάρχουν βιβλία για την κλεπτοκρατία, ήταν ακριβώς αυτό το πράγμα. Δηλαδή ο πλουτισμός διαμέσου των κομμάτων και της πολιτικής. Κλείνω εδώ. Λοιπόν, η ελληνική ηγεσία, και αυτό που λέγαμε προηγουμένως, δεν ήθελε με κανένα τρόπο επαφή με διανοουμένους. Και έτσι οι ελάχιστους διανοουμένους που υπήρχαν, και αυτούς τους είχαν αποκλείσει, και όλος ο δημόσιος χώρος κατεχόταν από την Εκκλησία, από αυτές τις φτωχές εκπομπές που ανέφερα, και από τα πολιτικά κόμματα που διαξυφίζονται με ένα ξύλινο λόγο, διάφοροι κομπιναδόροι που είναι μέσα στα κόμματα, γιατί στην πραγματικότητα το κοινοβούλιο τι είναι συμμορίες όλων των κομμάτων, κυρίως του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, που αποτελεί και την αστική τάξη της Νέας Ελλάδας, έτσι, σε σύμπνοια με την Εκκλησία. Αυτό είναι, δεν είναι τίποτα άλλο. Λοιπόν, αυτό έφερε και την κρίση. Τώρα, με τους πολέμους και με τις μεταφορές των πληθυσμών, όλο αυτό το οποίο έγινε, με το πολυφιλετικό, οι ξένοι που ερχόντουσαν εδώ, η χώρα σαν κέντρο, κέντρο υποδοχής ξένων κλπ, δημιουργήθηκε το πραγματικό ζήτημα, το οποίο υπέβοσκε πάντα. Το πρόβλημα που υπέβοσκε πάντα ήταν ότι οι χριστιανοκομμουνιστές από τη μία μεριά θέλανε να εξοντώσουν την ελληνική ταυτότητα, από την άλλη μεριά ήθελαν να σπρώξουν την ελληνική ταυτότητα προς την Χρυσή Αυγή και στους Ναζί της Γερμανίας. Πράγματα απολύτως ηλίθια δηλαδή. Διότι η Γερμανία ουσιαστικά, όλος ο ναζισμός είναι εβραιοπροτεσταντικής ρίζας. Δεν έχει καμία σχέση με την Ελλάδα. Ο 19ος αιώνας, αυτό που ονομάζουν ιδεαλισμό στη φιλοσοφία, με τους Γερμανούς μεγάλους φιλοσόφους από το Σένλινγκ στο Χέγκελ μέχρι μετέπειτα στον Νίτσε και στο Χάιντεγκερ, που ήταν φιλέλληνες, δεν είχαν καμία σχέση με τον ναζισμό. Λοιπόν, ούτε μία σχέση, ούτε ο Σπέγγλερ ακόμα καμία σχέση με τον ναζισμό. Λοιπόν, εντέχνως όμως οι χριστιανοί Έλληνες εδώ σπρώχνουν κάτι το οποίο πολλοί άλλοι χριστιανοί δεν το κάνουν καθόλου. Μήπως πρέπει να σταματήσω? Όχι, συνεχίστε. Κώστα, άσον να συνεχίστε. Κάτι πήγα να πω στον ηχολήπτη, αλλά δεν μου έκλεισε τη φωνή. Συνεχίστε, συγγνώμη. Μέχρι τώρα οι χριστιανοί εντέχνος, και η Αρβελέα αυτό κάνει, σπρώχνει αυτή τη διαμάχη Ελλήνων και Εβραίων που υπάρχει στο εσωτερικό του χριστιανισμού. Υπάρχουν μια σειρά άλλοι φίλοι χριστιανοί, εγώ έχω επιστήθιους φίλους χριστιανούς, που δεν έχουν καθόλου αυτή την αντίληψη. Πιστεύουν βέβαια πως είναι διαφορετικές παραδόσεις, αλλά ότι ο χριστιανισμός είναι σε μεγάλο βαθμό ένα πράγμα ελληνικό που στηρίχθηκε στον Πλάτωνα, στους νεοπλατωνικούς κλπ. Δηλαδή στον Πλάτωνα και στον Αριστοτέλη κυρίως. Λοιπόν, οι αιρεσιάρχες και αυτοί δεν το δέχονται και πάρα πολύ. Θέλουν το εβραϊκό μέρος να κυριαρχεί. Στην Ελλάδα λοιπόν υπάρχει κάτι το οποίο είναι τρελός, και μπορώ να πω. Οι περισσότεροι χριστιανοί ξέρουν ότι είναι προσήλυτοι σε μια ξένη θρησκεία. Ότι έχουν αποποιηθεί τον πολιτισμό μέσα από τον οποίο έρχονται. Αυτό τους κάνει γενίτσαρους. Και γι' αυτό σε μεγάλο βαθμό οι χριστιανοί έχουν το χειρότερο μίσος, το πιο μαύρο μίσος εναντίον της αρχαίας Ελλάδας. Αυτό είχε περάσει και στο μαρξισμό. Ακόμα αυτό το βότσαλο το είχε φάει και ο Θοδωράκης. Και μίλαγε για τη Ρωμιοσύνη, ο καημός της Ρωμιοσύνης και όλες αυτές τις αηδίες και τις βλακίες που έλεγε. Ο Θοδωράκης είναι ο άνθρωπος που έχει γράψει μια φυλακή. Ήταν ο καλύτερος Έλληνας συνθέτης, έντεχνης λαϊκής μουσικής. Ήταν ένας πανέξυπνος άνθρωπος και υγιής άνθρωπος στη βάση, όλη του η ζωή. Και με μεγάλο χιούμορ. Όμως είχε φάει αυτό το πράγμα της Ρωμιοσύνης. Τι δουλειά ήθελε τώρα ο Θοδωράκης με τη Ρωμιοσύνη? Τι ήθελε με τον χριστιανομαρξισμό? Μπορεί έξω να βγει να μου το πει εμένα, όχι στα παιδάκια ή στα άρθρα αριστερά-δεξιά. Δεν μπορεί να το πει. Αφού ο χριστιανομαρξισμός της Ρωμιοσύνης είναι εναντίον της Ελλάδας, θέλει να καταστρέψει την Ελλάδα, να τη διαμελήσει την Ελλάδα. Αυτό είναι το κέντρο της Ρωμιοσύνης. Λοιπόν,
Έχω ακόμα να πω ένα τέλος. Αυτό που μας λέει η κυρία Αρβελέρ, να πάψουμε να λέμε ότι είμαστε Έλληνες. Ανατυπώνει το Θοδωράκη στη βάση. Μόνο η οποία είναι πιο αυθάδης. Για να πούμε τώρα για την κυρία Αρβελέρ. Η κυρία Αρβελέρ είναι πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κέντρου Δελφών. Και κάποιων άλλων ιδρυμάτων. Ναι, είναι και άλλων ιδρυμάτων. Όχι των ελληνικών ιδρυμάτων πολιτισμού. Μάλιστα. Πρώτα το γεγονός να καταλάβουμε τι λέμε, έτσι. Ότι το Ευρωπαϊκό Πολιτιστικό Κέντρο Δελφών που φτιάχτηκε από τον Καραμαλή και τον Τσάτσο δεν είχε καθόλου αυτούς τους σκοπούς. Είχε τις ανθρωπιστικές επιστήμες και την ευάθυνση της Ευρώπης. Το Κωνσταντίνο Τσάτσο. Το Κωνσταντίνο Τσάτσο βέβαια. Ναι, γιατί μπερδεύεται ο κόσμος. Τον έχουν μπερδέψει. Όχι, καμιά σχέση ούτε μια στάση. Ο Κωνσταντίνος Τσάτσος που ήταν και η επικεφαλής της γενιάς του 30. Γιατί η γενιά του 30 στηρίχθηκε στο διάλογο πίσεως φιλοσοφίας με τον ανάμεσα στον Τσάτσο και στο Σεφέρι. Λοιπόν, έχουν δώσει το κέντρο αυτό, το οποίο είναι ελληνικό, είναι carte visite, είναι οποιονδήποτε καλής έρχεται σε 0 χρόνο. Εγώ εργάστηκα από εκεί και είμαι από τους πρωτεργάτες της δημιουργίας του Κέντρου Δελφών. Λοιπόν, σας λέγω ότι δεν υπήρχε οργανισμός, πρόσωπα κλπ. Που δεν καλούσαμε τη μία μέρα και σε 1-2 ώρες είχαμε απάντηση. Λοιπόν, αυτό το αφήσαν ανενεργό. Να γκρεμιστεί, να πεθάνει, να μείνει μια κομπίνα της τοπικής αυτοδιοίκησης και να διαλυθεί. Επιπλέον εκεί μέσα τι βάλανε. Βάλανε τη μία στιγμή το Πασόκ, το άθλιο Πασόκ, που είναι η πηγή μεγάλη της διαφθοράς, μια αριστερή οπτική της Χούντας, τίποτα άλλο δεν ήταν το Πασόκ. Ήταν μια εκδοχή αριστερή της Χούντας. Ποιος έκανε αυτά? Αυτά ο Ανδρέας Παπανδρέου. Ποιος Ανδρέας Παπανδρέου ρε? Αυτός ήρθε και πέρασε. Πέρασε λοιπόν. Και μετά ήρθε ο Σιμίτης και μετά ήρθε ο ένας και ήρθε ο άλλος. Λοιπόν, δεν ήταν πίσω ο Λαμπράκης? Πας αλλού τώρα. Τι το πάω αλλού? Μίλα συγκεκριμένα. Θα πεις την εκδοχή σου. Εγώ τώρα λέω αυτό το οποίο εγώ έζησα. Λοιπόν, αυτό εγώ που έζησα πολιτικά. Πολιτικά από τη στιγμή που μπήκε ο Ανδρέας Παπανδρέου και βγάζουν τον Καραμανλή από την Προεδρία και βάζουν το Σαρτετάκι, το κέντρο στρέφεται στον αραβικό κόσμο. Έχει τελειώσει το πρόβλημα της Ευρώπης. Και δίνουμε και πίσω τα χρήματα που παίρναμε από το Συμβούλιο Ευρώπης. Έχει τελειώσει. Από εκεί και πέρα είναι χριστιανομαρξιστές που αναλαμβάνουν τη διεύθυνση. Θα βάλουν κατά αυτής το γιο ενός παλιού αριστερού μαθηματικός, ο οποίος ήταν στο Πολυτεχνείο, το Γκακλαμάνι, ο οποίος θα κάτσει, πώς το λένε, 9 χρόνια στη θέση του διευθυντού. Στη συνέχεια θα βάλουν έναν των διεθνών σχέσεων που είναι καθηγητής στο Πάντιο, ο οποίος συνδέεται με τη Μονή Κίκου. Ικανός βέβαια στην επιστήμη του μέσα, αλλά δεν ήταν χριστιανός. Τον Ιάρχοντες. Το Γιαλουρίδη. Ο Νεάρχο έχει στρίψει προς τη μεριά την ελληνική, που τότε δεν είχε, ήταν τότε τριτοκοσμικός και εντάξει, τρέχα γύρευε. Με το πέρασμα του χρόνου όμως διαμορφώθηκε σιγά σιγά και έχει στρίψει την ελληνική μεριά. Λοιπόν, ως εκ τούτου, αυτοί που φέρουν μετά σαν κέντρο είναι την Αρβελέρ. Να δώσει στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Δελφών, που είναι η ευάθυνση της Ευρώπης, που είναι η προβολή της ελληνικής ταυτότητας διεθνώς, στην Αρβελέρ, η οποία πιστεύει ότι πρέπει να απαλλαγούμε από την ονομασία Έλληνες. Καταλαβαίνετε τι κομμωδία είναι. Εδώ δεν είναι ο Ξημορολάκη που λέει ότι να πάψουμε να λέμε ότι είμαστε Έλληνες και ανέλαβε το Μάιο μήνα. Ανέλαβε το Μάιο μήνα την Προεδρία του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού. Να γράψει του Ρωμαϊκού Ιδρύματος Πολιτισμού. Από ποιους? Από τον κύριο Τζαβάρα. Όχι παιδί μου, από τους Ρωμαίους. Από τους Ρωμαίους. Απ' έξω την κάνανε. Ωραία. Ο Τζαβάρας την έκανε τώρα. Όχι, ο Τζαβάρας θα μπορούσε να πει όχι. Πώς να πει όχι ο Τζαβάρας? Εντάξει, κάποτε πρέπει να σηκώσουμε και το ανάστημά μας. Αφού έχουμε πεθάνει ρε Κώστα. Παιδιά, πρώτα να πούμε τα τυπικά πράγματα. Πρώτα να πούμε τα τυπικά. Ναι, ας πούμε τα τυπικά. Ξέρεις πόσες μέρες θέλουμε για τα τυπικά? 1 χρόνο. Οδυσσέα ό,τι μπορέσουμε, μέχρι εκεί που μπορούμε να πούμε. Θα έχουμε και τη δεύτερη ώρα και αυτό το οποίο πρέπει να τους πούμε. Και τη δεύτερη ώρα και αύριο μέρα είναι. Κοίτα να δεις κάτι. Υπάρχει ένα ζήτημα. Η Αρβελέρ ήταν, πώς το λένε, σύμβουλος του Φρανσουά Μιτσεράν σε θέματα των σοβιετικών ηγετών. Δηλαδή σαν βυζαντινολόγος έκανε πορτρέτα ψυχολογικά των ηγετών τύπου... Τι να σου κάνω που δεν την ακούνε πολύ την εκπομπή? Τι λέτε, έτσι νομίζετε, την ακούνε σε όλο τον πλανήτη. Καλά, στον πλανήτη φουρ. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα τι να κάνουμε, αύριο θα την κάνουμε στο CNN. Άκου να δεις τι γίνεται τώρα. Η Αρβελέρ λοιπόν βοηθούσε τη γαλλική κυβέρνηση και ειδικά το Μιτσεράν στο θέμα των ψυχολογικών πορτρέτων, ώστε η διπλωματία η γαλλική να μπορεί να αντιμετωπίζει τους Ρώσους ηγέτες
που είχαν μια διαφορετική ιδιοσυστασία και ψυχολογική βάση που δεν την γνωρίζανε. Γιατί είναι εμφανές ότι το ρωσικό μέρος οι Γάλλοι το γνωρίζουν ελάχιστα. Δεν τυχαίο εξάλλου ότι Γκόγκολ, Ντοστογεύσκι, όλοι αυτοί δεν έχουν κανάλια ευαισθησίας να τους μεταφράσουν. Τους αφήνουν απ' έξω. Λίγος πολύ κάποιοι συγγραφείς τους γράφουν δοκίμια επάνω, αλλά ουσιαστικά στις εκδόσεις τους αφήνουν απ' έξω. Λοιπόν, τώρα να βλέπουμε κάτι. Λέει η Αρβελέρ πως είναι Ρώμια. Ωραία. Ο Μπρέζνιεφ μέχρι τον Πούτι σήμερα δεν είναι Ρωμιοί, δεν ήταν τρίτη Ρώμη. Δεν συνέχιζαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία και το Βυζάντιο. Τι συνέχιζαν, αυτό συνεχίζουν μέχρι σήμερα. Σε αυτούς δεν έχουν εμπιστευτεί και πιστεύουν ότι κάποια στιγμή θα μπουν στα Δαρδανέλια και θα δώσουν στην Ελλάδα όλη την πλευρά της Ιωνίας. Τι πιστεύουν, αυτό πιστεύουν. Επάνω στους Ρώσους κρεμιούνται. Πώς αυτή η οποία ήταν Βυζαντιναλόγος και πιστεύει στους Ρωμιούς εστρέφεται εναντίον των Ρωμιών που είναι οι Ρώσοι. Δεν είναι Ρωμιοί οι Ρώσοι. Έτσι δεν εμφανίζονται. Στα τρίτη Ρώμη δεν εμφανίζονται. Λοιπόν, σου λέω μια ανακολουθία και μια αντίφαση απλή για να καταλάβουμε το θέμα. Έτσι. Λοιπόν, αυτό τέλειωσε. Τώρα η Αρβελέρ έρχεται και βάζει ένα μεγάλο θέμα. Που το θέμα μας λέει, ξεχάστε αν μπορείτε το θέμα του αυτοκαθορισμού. Δηλαδή κανένας δεν μπορεί να πει στον άλλον τι θέλει να είναι. Λες και εμείς δεν υπάρχουμε δηλαδή. Εμείς είμαστε Έλληνες, έχουμε αποφασίσει πως είμαστε Έλληνες. Θα μας πει η Αρβελέρ τι είμαστε. Θα βγει μέσα από τον δημόσιο χώρο για τα κανάλια που την παίζουν να λέει διάφορες βλακίες. Λοιπόν, εκεί θα αφήσουν εσένα τα κανάλια. Εντάξει, έλα ρε Λάκη τώρα. Αυτό συζητάμε, εντάξει, αλλά Οδυσσέα, είμαστε εδώ για να πούμε ορισμένα πράγματα. Όχι, βγήκαμε έξω για να σου κάνω κομπλιμέντα. Όχι, δεν κάνω καθόλου, το ξέρεις πολύ καλά, δεν έχουμε καμία μη ειρωνεύεσαι. Λοιπόν, το βγάζουμε αυτό. Αστιεύεται, δεν ειρωνεύεται. Να πω ορισμένα τυπικά πράγματα για την Αρβελέρ. Η Αρβελέρ τώρα δεν έχει κανένα πνευματικό έργο. Έτσι, δεν έχει άλλη, σύγχρονο ελληνισμό έχει κανένα πνευματικό έργο. Άγνωστη ήταν. Βγήκε μετά με το ματαρό επάνω, εντάξει, είχε μια, σαν άτομο, πήρε δημόσια αξιώματα στο γαλλικό χώρο. Μεγέθης και χαρά της, κανένας δεν είναι αντίθετος. Πολλοί Έλληνες έχουν επιτύχει. Εάν ζούσε ο Καστοριάδης, εάν ζούσε ο Παπαϊωάννου, θα τα έλεγε αυτά η Αρβελέρ. Όχι βέβαια. Βέβαια. Κάτσε, δεν φτάσαμε εκεί. Εδώ είμαστε ακόμα στην Αρβελέρ. Είπες ότι πήρε αξιώματα εκτός Ελλάδος. Ήταν και πρίτανης, δεν ήταν πρίτανης της Ορβόνης. Τροφοδοσίας. Τι πρίτανης? Τροφοδοσίας, δηλαδή στα Κιλικία. Στα Κιλικία, των πανεπιστημίων. Ήταν μια διευκρίνηση που εγώ τουλάχιστον ήθελα να την ακούσω. Στα κάψιμη ήτανε. Κάτσε, ούτε αυτό και δεν έχουμε τώρα να μειώσουμε. Όχι, δεν είναι θέμα μείωσης, αλλά... Δεν ξέρουμε την ζωή τους και τι ακριβώς τίτλο είχαν και τι υπηρεσία προσφέραν στο γαλλικό κράτος. Δεν κάνουμε εμείς αυτή τη μεριά. Κάνουμε αυτά που έχουν δημοσιοποιηθεί. Έτσι. Η Αρβελέρ ήταν σύμβουλος του Μιτεράν και έκανε ψυχολογικά πορτρέτα για τους ηγέτες της Σοβιετικής Ενώσεως. Μέχρι εκεί. Μάλιστα. Τώρα έρχεται και βάζει ένα θέμα. Λέει, ας αποποιηθούμε τη λέξη Έλλην. Εγώ σου λέω, βγες απ' έξω. Μπορεί να συναντήσεις τον οποιοδήποτε, υπαλληλίσκο, την οποιαδήποτε κοπέλα που δουλεύει σε νεοτερισμούς, την οποιοδήποτε Ελληνίδα ή Έλληνα, υδραυλικό, ηλεκτρολόγο κλπ. Και του πεις πάψει να είσαι Έλληνας, από τώρα θα είσαι Ρωμιός. Θα το δεχτεί? Κανένας δεν το δέχεται. Εάν θα κάνουν ένα δημοψήφισμα Έλληνας ή Ρωμιός, και να το κάνουν τώρα οι δημοψήφια, πρέπει να το κάνουν. Να κάνουν δημοψήφισμα Έλληνας ή Ρωμιός, θα δούμε ότι 99% θα θέλουν Έλληνες. Να είναι Έλληνες. Λοιπόν, λέει μια μπουτάτη, λέει μια βλακεία, ένα καλαμπούρι λέει, γιατί το ξέρει πολύ καλά. Τι παίζεται όμως εκεί? Παίζεται ένα ζυζάνιο. Παίζεται ένα ζυζάνιο που δημιουργεί μια ανασφάλεια. Με όλο τον πολυεθνισμό, τον πολυφιλετικό, όλη την αριστερά αυτή που χωρίς ιδεολογία, με ιδεολογίες παροχημένες και διαλυμένες από χρόνια, όλοι οι ομάδες της αριστεράς από το ΣΥΡΙΖΑ με φτωκούκουε, παλαιομερολογίτες, με ποιον ελληνισμό να αναλάβουν αυτοί οι άνθρωποι? Αυτή είναι εκτός θέματος, είναι εκτός ζωής. Λοιπόν, αλλά αυτή είναι και η χώρα. Δεν έχουμε άλλη χώρα, αυτή έχουμε. Αυτές είναι οι δυνάμεις μας, οι πνευματικές και οι πολιτικές. Με μια δεξιά η οποία δεν έχει ακόμα ιδεολογία, δεν ξέρει τι είναι. Στηρίζεται πάνω σε αυτή την ιδεολογία την ελληνοχριστιανική και βέβαια με τους Έλληνες δεν είχε και μεγάλη σχέση, αλλά έπαιξε το χριστιανικό μέρος μέσα από το τρίτο άρθρο του συντάγματος πονηρά και έξυπνα και όντας σε πολιτική εξουσία διέλυσε τον καθέναν. Λοιπόν, δεν έχουμε δυνάμεις ελληνικές. Τα πολιτικά κόμματα αυτά δεν είναι ελληνικά κόμματα. Και οι Έλληνες πολιτικοί δεν είναι Έλληνες. Λοιπόν, άρα αυτό που μας χρειάζεται είναι ή θα δημιουργήσουμε έναν ελληνικό πολιτισμό ή θα πεθάνουμε. Ή θα μας διαμελήσουν. Δεν έχουμε άλλο τρόπο. Δεν υπάρχει κι άλλος τρόπος.
Λοιπόν, τώρα αυτοί μας πρόχουν με τα προβλήματα της πολυφιλοτικότητας, του πολυεθνισμού, της Μεσογείου, μια σειρά πράγματα. Αρχίζουν και μας ξύνουν τα χρέη που έχει η Ελλάδα και μπορεί να μας περάσουν οτιδήποτε θέλουν, γιατί είναι υποεπιτροπία η χώρα, δεν έχει ούτε σύνταγμα, ούτε νόμους. Εξάλλου ποτέ δεν είχε ούτε νόμους, ούτε σύνταγμα. Τι σύνταγμα και νόμους έχεις όταν οι δικαστές πληρωνόντουσαν υπέραγγες, πώς το λένε, μισθούς, συντάξεις και φάπαξ, όταν οι άλλοι πολιτικοί αξιωματούχοι κλπ. Πληρώνονταν τεράστια ποσά. Με τι, με δανεικά? Τι θα πάει σύνταγμα που θα διαχειρίζεται, πώς το λένε, δανεικά? Ποιο σύνταγμα ισχύει? Ποιες είναι οι δομές του, πώς το λένε, οι νομικές, που μπορεί να είναι κράτος με στηριγμένο επάνω σε δανεικά? Δεν υπάρχει. Το Συμβούλιο Επικρατείας, ποιο? Ή το Ελεκτικό Συνέδριο? Ψευτοθέσμοι της Δεκάρας που χειριζόντουσαν δανεικά πράγματα. Δεν υπήρχε χώρα, ούτε κράτος, ούτε έθνος κατόρθωσε να δημιουργήσει. Και τώρα έρχεται ο πολυεθνισμός και βγαίνουν όλες αυτές οι ομάδες της αριστεράς και αφελείς άνθρωποι κλπ. Και αρχίζουν να μιλάνε λίγος πολύ ζητάνε. Τι διάλυση του ελληνισμού ζητάνε? Μα είναι και λίγο αστείο, διότι δεν μπορεί να διαμελιστεί η χώρα. Δεν μπορεί να τη διαμελιστούν τη χώρα. Την ίδια στιγμή γίνεται η γκάφα και... δεν μπορούν να τη δεν την έχουν... Δεν διαμελίζεται η χώρα. Τι είναι χώρα τώρα αυτή? Όχι, αυτό που είναι. Αυτό που είναι. Τι αυτό που είναι? Κοίτα, δίκιο έχεις ως προς το ουσιώδες. Αλλά τότε συζητάμε αυτή τη στιγμή. Λέμε ότι εμείς είμαστε εδώ, μιλάμε. Υπάρχουν Έλληνες που σκέφτονται σαν και εμάς. Ρελάκι, μένεις στην παλιά μου γειτονιά. Στην πρώτη παλιά μεγάλη Μαυροματέων. Και σε 9 η ώρα δεν μπορεί να κυκλοφορήσεις. Έτσι είναι αλήθεια, αυτή είναι αλήθεια. Τι λες τώρα ρε Ρελάκι? Αυτό είναι αλήθεια. Οπωσδήποτε όμως θα πρέπει. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουν τελειώσει όλα όμως, φίλε Οδυσσέα. Εσύ προχώρα. Ναι, δεν έχουν τελειώσει όλα. Τώρα αρχίζουν όλα. Δεν πιστεύω τίποτα. Εγώ πιστεύω αυτό που βλέπω και αυτό που ζω. Πιστεύετε. Εάν δεν έχετε πάρει χαμπάρι ότι έχουν πεθάνει όλα. Εγώ, ναι. Τι? Εγώ ένα πράγμα ξέρω, αυτό που λέει ο Παρμενίων ο Λιβανίδης, ότι ο ελληνισμός δέχεται συστηματικά ψυχολογικές πιέσεις προκειμένου να χάσει το ηθικό και το εθνικό του φρόνημα. Και πότε θα ενοχοποιούν τον πατριωτισμό και αποκαθιλώνουν τα σύμβολα του έθνους. Τα αποκαθιλώνουν όλα. 192 χρόνια. Πότε θα... Όταν συνέλθει, τι να κάνουμε? Αφού μέχρι τώρα του ρίχνανε αφιόνι και κοιμόταν όρθιος. Θα ξυπνήσει. Άμα μιλάνε άνθρωποι σαν και σένα και σαν τον Λάκη τον Αποστολόπουλο, θα ξυπνήσουν οι Έλληνες. Βεβαίως. Διότι εσείς δεν δικαιούστε να καθόσαστε στο γραφείο σας. Καλά. Εσείς πρέπει να βγείτε στις επάλξεις. Να βγούμε τι να κάνουμε. Ό,τι θα κάνει και εγώ και εσύ και ο καθένας. Ναι. Να αφυπνίσουμε τον κόσμο. Ξέρεις πόσοι άνθρωποι ρωτάνε τι γίνεται, τι κάνουμε, τι θα κάνουμε, τι πρέπει να κάνουμε. Θα πεις, εσύ θα τους πεις. Ναι. Για να προμηθευτούν γιαούρτια. Είδες τώρα, είπες γιαούρτια και κοπήκανε και τα γιαούρτια. Εδώ όταν ξεκίνησε η κρίση ρίχνανε και κανένα γιαούρτι. Τώρα, τέλος πάντων, συγγνώμη Λάκη Αποστολόπουλε, σε κόψα. Δεν υπάρχει πρόβλημα τίποτε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Εγώ θέλω να ολοκληρώσω ένα μικρό κομματάκι του Παρμενίων του Λιβανίδη, που λέει ότι τα τελευταία χρόνια ο ελληνισμός δέχεται αλλεπάλληλες επιθέσεις από έναν ιδιότυπο και ακήρυχτο επισήμως πόλεμο. Ο Έλληνας δέχεται έναν ανελαίητο ψυχολογικό βομβαρδισμό προκειμένου να χάσει την εθνική του ταυτότητα. Αυτά που είπες προηγουμένως. Να κλονιστούν τα θρησκευτικά του, πιστεύω, λέει ο Παρμενίων, να παραχαραχθεί η λαμπρή του ιστορία και να αποκαθιλωθεί κάθε σύμβολο που τον συνειδητοποιεί ως οντότητα ενός έθνους και ως πολίτη με κρίση και υπεύθυνη γνώμη. Σιωπηλά και όλος τυχαίως, σε εισαγωγικά, δημιουργούνται καταστάσεις και ψηφίζονται νόμοι που δεν προασπίζουν την πολιτική και εθνική ταυτότητα του Έλληνα, αλλά έχουν ως στόχο ακριβώς το αντίθετο. Πρόκειται για ψυχολογικές μεθοδεύσεις, ώστε ο ελληνικός λαός να μεταλλαχθεί σε έναν εύκολα χειριζόμενο όχλο, χωρίς ταυτότητα και χωρίς εθνική και ηθική ταυτότητα. Έναν όχλο που θα αγωνίζεται μόνο για την υλική επιβίωση, φτάσαμε εκεί, θα λατρεύει και θα θεοποιεί το κέρδος και το χρήμα, χωρίς να δίνει σημασία στις ηθικές αξίες και τον άνθρωπο. Και τελειώνει. Αυτά όλα όμως δεν έχουν καμιά σχέση με τον ελληνισμό και τις ρίζες που εκπροσωπεί, αλλά και τα διδάγματα που έδωσε σε όλη την ανθρωπότητα εδώ και χιλιάδες χρόνια. Αυτά τα έχουμε ξαναπεί.
Ναι, σύμφωνοι, αλλά για να γυρίσουμε στο θέμα μας και να φύγουμε από την οδό Μαυροματέων. Κύριε Αποστολόπουλε, Λάκη. Δεν ξέρω, εκείνο που ήθελα να πω είναι ότι βέβαια μπορούμε να συζητήσουμε πράγματα πιο ύστερα που έχουν γίνει προσπάθειες πάνω στον ελληνισμό. Δεν είναι έτσι. Το θέμα της ελληνικής ταυτότητας από το 21 μέχρι σήμερα έχει περάσει διάφορες φάσεις και έχει διάφορους ορόφους. Δεν είναι τόσο απλό. Άλλη ήταν η γενιά του 30, άλλη γενιά ήταν του Ματαρόα. Ο ελληνισμός που κρυσταλλώθηκε λίγο πολύ ήταν από τη γενιά του 30. Και γι' αυτό τον Σεφέρη, τον οποίο χτυπάνε οι πάντες, θεωρούν ότι είναι το τελευταίο ανάγχωμα του ελληνισμού. Εμποδίζει όλο αυτό το πράγμα της πολυεθνικότητας και της πολυφιλετικότητας. Λοιπόν, δεν φτάσαμε όμως εκεί τώρα στη συζήτησή μας, μπήκαμε στην αρχή επάνω στα δύο αυτά πρόσωπα, που λίγος πολύ εγώ έδωσα ορισμένα στοιχεία και πιστεύω ότι με τη μία συμφωνώ στο μισό, με την Αρβελέρ θεωρώ ότι είναι ένα καλαμπούρι αυτό το οποίο κάνει και στην πραγματικότητα δεν πιστεύω πως η Αρβελέρ θα πρέπει να ήταν στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Αδελφών και στα Ελληνικά Ιδρύματα Πολιτισμού. Οπωσδήποτε κινείται εκτός Ελλάδος, έτσι, δεν υπάρχει αμβολία. Ότι ο Τζαβάρας και ο Σαμαράς δώσανε αυτές τις θέσεις είναι επειδή αυτά τα κέντρα τώρα και τα ελληνικά τα οποία θα τα κλείνανε όλα και το Ευρωπαϊκό Κέντρο Αδελφών είναι ανανεργά. Ναι, εγώ δεν έχουν τίποτε να προτείνουν προς τα έξω αυτά, ούτε υπάρχει κάποια ιδεολογία ελληνική να υποστηρίξουν. Μάλιστα. Λοιπόν, γιατί θα έπρεπε αλήθεια να διδάσκονται τα αρχαία ελληνικά στα σχολεία μας? Να γυρίσουμε πάλι εκεί στη γλώσσα γιατί θα έπρεπε να διδάσκουμε τα αρχαία ελληνικά? Πρώτα απ' όλα γιατί είμαστε Έλληνες, έτσι δεν είναι? Για ποιους άλλους λόγους? Γιατί πρέπει να διδάσκονται τα αρχαία ελληνικά στα σχολεία? Είπαμε προηγουμένως ότι αν βγάλουμε τα αρχαία ελληνικά από την Ελλάδα και από τον κόσμο, γιατί μπορεί η Ελλάδα να θέλει να τα καταργήσει, αλλά δεν τα καταργούν οι Γερμανοί, ούτε οι Γάλλοι, ούτε όλοι οι κλασικοί. Ούτε οι Αυστραλοί ξεκίνησαν μετά η γλώσσα αυτή από φέτος. Ξεκίνησαν από 25 εκατομμύρια ανθρώπους. Έτσι. Ξεκίνησαν στην Αυστραλία και διδάσκουν αρχαία ελληνικά στα σχολεία από φέτος, από αυτή τη σχολική σχολεία. Μιλιέται από 25 εκατομμύρια ανθρώπους και μιλιέται σε 20, πώς το λένε, κράτη. Διότι 20 κράτη έχουν και σχολεία ελληνικά και ξένοι που μαθαίνουν ελληνικά. Δεν συζητάμε το πρόβλημα της κλασικής παιδείας και που αυτά δεν υπάρχει περίπτωση να καταργηθούν. Μετά εξάλλου δεν μπορείς να μιλήσεις ούτε για τη φιλοσοφία της επιστήμης, ούτε την πολιτική φιλοσοφία, αν δεν ξέρεις ελληνικά. Λοιπόν, τώρα το θέμα της κατάργησης των ελληνικών συνδέεται με ένα άλλο πράγμα. Συνδέεται με τις ιδεολογίες της αναπτύξεως και της προόδου που έφερνε η αριστερά. Λοιπόν, επειδή το θέμα το ελληνικό έχει μια κακουχία κεντρική, δηλαδή δεν μπορέσαμε στα αυτά 200 χρόνια να καινοτομήσουμε σε ένα επίπεδο που ήταν ο δυτικός κόσμος, δηλαδή στο επίπεδο της τεχνολογίας και της επιστήμης. Αυτό είναι το θέμα της έρευνας και τεχνολογίας. Λοιπόν, και όλος η λεκάνη της Μεσογείου έγινε ένας χώρος αγροτικού εμπορίου, αγροτικών προϊόντων. Και αυτοί οι χώροι μέχρι τώρα έχουν αυτή την αδυναμία. Δεν μπορούν να αισθανθούν ούτε το πρόβλημα της δημοκρατίας, αναγκαστικά, διότι οι δομές που έχουν βγει από τις τρεις θρησκείες της μεσανατολίτικες, οι τρεις θρησκείες αναγκαστικά τους πάνε σε φονταμενταλισμούς και από την άλλη μεριά δεν μπορούν να αναλάβουν το πρόβλημα της τεχνολογίας, έτσι. Είναι αυτά τα δύο στοιχεία που έχει ο δυτικός κόσμος και ο φιλελευθερισμός. Έχει τη δημοκρατία και έχει τη τεχνολογία. Ευρώπη και Αμερική σημαίνει τεχνολογία. Έτσι έχουν αποφασίσει προς στιγμήν. Δεν ξέρω μετά σημαίνει αύριο, διότι η Ευρώπη στην πραγματικότητα έχει, οι Γάλλοι δηλαδή ελευθερωθήκανε με δοτή ελευθερία. Αυτό που έλεγε προηγουμένως η Αρβελέρ, ότι οι Έλληνες είναι ο μόνος λαός που δεν ελευθερώθηκε, που δεν απελευθέρωσε την κοιτίδα του κλπ. Μα δεν τον αφήσανε τον Καραϊσκάκη στην Ακρόπολη να απελευθερωθεί μόνος του. Έπρεπε να πέσει ο Καραϊσκάκης, να σκοτωθεί ο Καραϊσκάκης, ώστε ο Ρίτσαρντ Σόρς να αιτηθεί στον Ανάλατο και να μπει μέσα η συμμαχία στον Ναβαρίνο. Πώς θα ερχόντουσαν, θα έκαναν την επέμβαση και την απελευθέρωση απ' έξω? Αν είχαν νικήσει οι Έλληνες δεν μπορούσαν να την κάνουν. Ως εκ τούτου έπρεπε να αιτηθεί ο Καραϊσκάκης. Και ως εκ τούτου τον ξυλώσαν από τη μέση. Αυτό έγινε όλο. Μάλιστα ο Κακλαμάς φαίνεται και πολύ μακριά, λέει ότι ο ίδιος ο Μακρυγιάννης τον σκότωσε τον Καραϊσκάκη. Λοιπόν, ας αφήσουμε αυτό το θέμα ανοιχτό. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Λοιπόν, θέλω να πω ότι η απελευθέρωση αυτή λέει αυτή για τους Έλληνες. Αλλά η απελευθέρωση όμως από τους Ναζί στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο δεν έγινε από τους Γάλλους. Από τους Αμερικανούς έγινε. Και 2 φορές με την παρέμβαση των Αμερικανών ελευθερώθηκε η Ευρώπη. Ή κάνω λάθος? Έτσι ακριβώς. Λοιπόν,
Άρα λοιπόν τώρα αυτά ποιος απελευθέρωσε ποιον. Η Ευρώπη είναι ένα μικρό πραγματάκι. Απέδειξε ότι αυτή τη στιγμή έχει ένα κέντρο το οποίο στην πραγματικότητα αναπολούν όλοι, αναπολούν τους Ναζί, τις στρατιωτικές τους στολές, όλο αυτό την ενδυμασία και το στρατό της θανάτου που είχαν, και αποδεικνύεται αλλιώτικα η Γερμανία δεν θα γινόταν επικεφαλής της Ευρώπης, έτσι. Όλη αυτή η οργανωτική δύναμη, 10 αυτοκίνητα μεγάλα που βγάζουν και αυτά που κάνουν τα αεροπλάνα που κάνουν οι Γάλλοι με τους Εγγλέζους, δίνουν αυτή τη στιγμή κάποια σχετική δύναμη στην Ευρώπη, η οποία αύριο, αν θα γκρεμιστεί η Ευρώπη, είναι ένα μικρό πραγματάκι. Θα γίνει ένα πράγμα για τουρίστες, να κάνουν χαβαλέ, ας πούμε, τουριστικό, όπως κάνουν στις πόλεις της Ιταλίας και της Ελλάδος. Έτσι, να έρχονται στη Μύκονο για μπάνιο. Δεν είναι. Λοιπόν, δεν έχει καμία αισθή, γι' αυτό παίζει το πετσί της. Το ξέρει η Ευρώπη πως παίζει το πετσί της. Αλλά και το πετσί της είναι απολύτως δοτό. Εάν για κάποιους λόγους οι Αμερικάνοι, και φυσικά για να φράξουν τους Ρώσους, δεν δίνανε επάρκεια στην Ευρώπη, η οποία βέβαια πρέπει να πούμε πως δεν είναι μόνο ένα μεταφυσικό κημητήριο ή ένα πανεπιστήμιο μεταφυσικό για λαούς, ας πούμε, χρησιμοθυρικούς όπως είναι οι Αμερικάνοι και οι Αγγλοσαξόνες γενικά, την ίδια στιγμή είναι μια μεγάλη πηγή όλων των πνευματικών παραδόσεων του δυτικού κόσμου. Λοιπόν, θα είχαν το ίδιο σέβας, και αυτό έχουν οι Αμερικάνοι απέναντι στους Ευρωπαίους που είχαν οι Ρωμαίοι απέναντι στους Έλληνες. Το ίδιο πράγμα έχει γίνει. Λοιπόν, άρα τώρα μπαίνουμε στα πραγματικά θέματα, δηλαδή πώς προσεγγίζουμε εμείς μέσα στην Ευρώπη τι είμαστε. Καταλαβαίνεις, γιατί αυτή τη στιγμή είμαστε ένας περίγελος, κατόρθωσαν μέσα από, να μας κάνουν ένα περίγελο μέσα από τους πολιτικούς που οι δυνάμεις αυτές τους οδήγησαν να κάνουν τις κλοπές αυτές και μια ανάπλαση της Ρωμιοσύνης με καινούργιες εθνότητες. Γιατί αυτό σκοπεύουν στη βάση. Να κάνουν μια ανάπλαση της Ρωμιοσύνης με 130 εθνότητες που είναι μέσα στην Ελλάδα και με 2,5-3 εκατομμύρια ανθρώπους. Και που θα φεύγουν και άλλες μεταβολές, διότι 800.000, 1 εκατομμύριο από αυτούς είναι μουσουλμάνους. Είναι μουσουλμάνοι. Οπότε ξανακαθόμαστε την εποχή του 21. Και η νέα γενιά τι κάνει? Δεν μπαίνει στο πρόβλημα η νέα γενιά. Ούτε ξέρει αυτά τα πράγματα η νέα γενιά. Δεν θα τα μάθει ποτέ. Μπορεί και να μην τα μάθει ποτέ. Δεν πρέπει να τα μάθει, Όχι, πρέπει να τα μάθει. Είναι κακά. Λέμε, είμαστε με καταρχήν τρόπο μια μικρή παρέα τώρα που κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Επειδή είμαστε μικρή παρέα να μην κάνουμε συζήτηση. Γιατί κάνουμε ακριβώς. Ωραία, αυτό λέει. Λες τώρα η νέα γενιά τι θα κάνει. Πρέπει να τα μάθει βεβαίως. Αλλά δεν θα πρόκειται να τα μάθει από τους κομματάρχες και από τους ανθρώπους της Βουλής, όλες αυτές τις συμμορίες. Αυτούς ακούει. Δεν έχει άλλους να ακούσει αυτή. Κοίτα να δεις. Σώπα ρε Λάκη, δεν έχει άλλους να ακούσει τώρα. Δεν υπάρχουν τίμιοι άνθρωποι. Τίμιοι άνθρωποι δεν φτάνουν. Δεν υπάρχουν. Δεν φτάνει η τιμιότητα για να αντιμετωπίσει ένα ζήτημα. Εδώ είναι οργανωμένο το έγκλημα, Οδυσσέα. Είναι οργανωμένο το έγκλημα από πού? Βεβαίως. Από πού? Από εκεί που λες εσύ. Από παλιά και από ψηλά. Ο καθένας από εμάς, άμα δεν έχει ένα βήμα, ένα λόγο, διότι και εγώ αυτή τη στιγμή έχω αυτό το βήμα, αύριο μπορεί να ενοχλώ και να κοπεί το βήμα αυτό. Λοιπόν, αν δεν υπάρχει το βήμα να τα εξηγεί, διότι και ο περισσότερος από τον ελληνικό λαό, οι περισσότεροι άνθρωποι, μην νομίζετε ότι καταλαβαίνουν ότι βγες Λάκη αύριο στην πλατεία Βικτωρίας και ρώτησε τι σημαίνει Ρωμιός, θα σου πει Έλληνας. Άμα ρωτήσεις τη γιαγιά σου, θα σου πει Έλληνας. Δεν ξέρει και ο Θεοδωράκης. Εσύ λες ότι ο Κόκοτας δεν δικαιολογώ. Όχι, ένα λεπτό. Όταν έλεγε ο Κόκοτας, μπράβο, αυτό λέμε, το ίδιο λέμε. Το ίδιο λέμε, αλλά ο κόσμος, εσύ λες ότι ο Κόκοτας όταν έλεγε Ρωμιός αγάπησε Ρωμιά, ήξερε ότι ο Ρωμιός κατά την ιστορία, με την ιστορία είναι Ρωμαίος και κατά την Αρβελέρ έπρεπε να λεγόμαστε Ρωμιοί, διότι θα έπρεπε να είμαστε περήφανοι που θα ήμασταν πολίτες της μακροβιότερης και αυτό και μεγαλύτερης αυτοκρατορίας της Ευρώπης. Δεν ξέρει ο κόσμος. Δεν ξέρει ο κόσμος. Σκόπιμα δεν ξέρει. Συνωμοσιολογικά θα σου πω. Ναι, συνωμοσιολογικά μ' αρέσει. Μήπως ο Ρωμιός αγάπησε Ρωμιά δεν ήταν τυχαίο? Δεν το πάω εκεί, δεν το φτάνω. Όπως και για το Θεοδωράκη όταν είπε Ρωμιός, και εμένα πριν από 5-6 χρόνια αν μου λέγες Ρωμιός, θα έλεγα Ρωμιός, Ρωμιοί, ναι. Δεν ξέρει ο κόσμος, δεν ξέρει. Κάντε γκάλο παύριο εσείς. Κώστα, έχεις δίκιο, αλλά το πρόβλημα του Θεοδωράκη είναι διαφορετικό. Εντάξει, εγώ δεν έγραψα ποτέ στα κείμενά μου εναντίον του Θεοδωράκη. Ποτέ δεν έγραψα. Ενώ ξέρω πως είναι το κεντρικό σημείο, διότι αυτός πήρε τη μουσική μέσα από το ρεμπέτικο ή τα λαϊκά τραγούδια, μαθητής του Ζιτσάνη, και την ανέβασε έναν όροφο παραπάνω, εξευγενίζοντάς την μέσα από τους Έλληνες ποιητές.
έκανε και έχει γράψει και το σημαντικότερο τραγούδι του σύγχρονου ελληνισμού, που το λέω εκ των προτέρων, λέγεται «Μια φυλακή». Λοιπόν, ο Θοδωράκης είναι μια σύνθετη προσωπικότητα. Μια ήταν και έπαιρνε, πώς το λένε, οδηγίες από τους Ρώσους, μια ήταν στην Αμερική και έπαιρνε οδηγίες τότε για να επανέλθει ο Καραμανλής. Είναι σύνθετος άνθρωπος. Έκανε διεθνή καριέρα, είναι πολύ έξυπνος, είναι ευφιέστατος, αποκρύπτει πολλά πράγματα, έχει πολλά αμαρτήματα, αλλά είχε και θάρρος και τόλμη, πλήρωσε. Λοιπόν, και γι' αυτό έχει αυτή τον αγώνα του, την αγωνία της ελληνικής μοίρας. Αλλά δεν μπορεί, είναι κριτικός, δεν μπορεί να πει ελληνική μοίρα. Θα βάλει μέσα όλοι αυτοί, ακόμα και η γενιά του 30, σεβόντουσαν το λαό. Σου λέει, από τη στιγμή που ο λαός είναι χριστιανικός, είμαστε Ρωμιοί. Τελείως, πάει και τελείως. Εξάλλου και η μάνα του ήταν Σμυρνιά. Ήταν από τη Μικρά Ασία. Και σκέψου, αυτοί στη Μικρά Ασία ακόμα δεν λέγανε, οι Τούρκοι τους λέγανε Ιώνες και αυτοί λέγανε Μικρασιάτες. Δηλαδή τέτοια σύγχυση που έχει επέρθει στον ελληνισμό. Έτσι το πες, σύγχυση. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, ως εκ τούτου τώρα, αυτό το θέμα που συζητούσαμε είναι ότι ο νέος αναγκαστικά δεν μπορεί να τα ξέρει, ούτε έχει μια παιδεία για να μάθει αυτά τα πράγματα. Και επειδή οι ξένοι της Ευρώπης και τα πολιτικά κόμματα έχουν μια σοφή πανούργα μέθοδο, που είναι να φέρουν στα μαντριά τους ανθρώπους με τις δημοσκοπήσεις συνεχείς και τα κόμματα, και την ίδια στιγμή σε γοργές εκλογές. Μόλις κάνει ο ένας μπατάρι και αυτά, έρχεται ο άλλος. Οι συνεχές εκλογές είναι ο τρόπος που η Δύση και η Ευρώπη κυριαρχεί πάνω στην Ελλάδα. Καταλαβαίνεις, κρατάνε τον κόσμο μέσα στο πολιτικό μέρος, αφήνουν ανέγκυχτη την Ορθοδοξία, η οποία εμφανίζεται σαν προστάτης πνευματικός, και την ίδια στιγμή στέλνουν τον κόσμο σε διαρκείς εκλογές. Και έτσι περνάνε ακριβώς όλες οι γραμμές και το δίκαιο το ευρωπαϊκό μέσα. Και όλοι οι πράκτορες οι οποίοι ελέγχουν τη χώρα εδώ πέρα. Οι πρεσβείες που ελέγχουν τη χώρα. Γιατί σε λίγο μην αμφιβάλλεις ότι τις πρεσβείες μέσα θα είναι και η κινέζικη μεριά, έτσι. Αν δεν είναι ήδη. Βέβαια. Λοιπόν, άρα αυτό το θέμα, ότι η Ελλάδα πρέπει να πάψει να είναι διεθνές προτεκτοράτο μέσα από τα κόμματα. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Τώρα, πώς θα γίνει η παιδεία. Όλοι μιλάνε για εκπαίδευση, δεν μιλάει κανένας για παιδεία. Έτσι. Λοιπόν, θα πρέπει να δούμε τι διδασκόμεθα μέσα. Γιατί σας είπα προηγουμένως, αν αυτά που έχει βγάλει τους Έλληνες στη γραμματεία, την οποία από την εποχή της Επιδαύρου μέχρι σήμερα οι πολιτικές και οι εκκλησιαστικές ηγεσίες απέκλεισαν, θηριωδώς απέτησαν να μην μεταφραστούν στα νέα ελληνικά, στα ελληνικά, να μην γίνει αυτή η μεταφορά. Διότι βέβαια σαφώς η αρχαία ελληνική, υπάρχουν προβλήματα, ας πούμε, της δεύτερης απαρεμφατικής κλίσης, της διαιρετικής γενικής, δηλαδή υπάρχουν θέματα γραμματικά τα οποία την αποξενώνουν κάπως, γιατί είναι η ίδια γλώσσα με μικρές διαφοροποιήσεις με τη σημερινή βέβαια. Αλλά αυτό το πράγμα είναι και κάπως διαφορετική ταυτόχρονα, διότι δεν ακολουθείται το συντακτικό και η γραμματική έτσι. Υπάρχει μια καινούρια ελληνική, η οποία είναι μείγμα, ας το πούμε, καθαρεύουσας και δημοτικής. Μην ξεχνάς ότι εδώ πέρα μας έφαγαν τα χρόνια με τη ρήξη δημοτικής και καθαρεύουσας. Ένα ψευτοπρόβλημα δηλαδή, που ο Κακλαμάνης το βγάζει απολύτως, την ίδια τακτική ρήξη δημοτικής και καθαρεύουσας, ενώ... Λέγε τον Κακλαμάνη, Γεράσιμο, για να... Ναι, ο Γεράσιμος Κακλαμάνης έδειξε το μοντέλο, ότι αυτό το ίδιο μοντέλο πώς το λένε οι Άγγλοι είχαν μεταχειριστεί στην Ινδία. Το ίδιο με το μοντέλο είχαν φέρει στα διαμάχη εδώ, και όλα τα πολιτικά προβλήματα και τα πνευματικά προβλήματα του ελληνισμού και τα εθνικά εξαφανίζονταν. Οι λογοτέχνες είχαν επιδοτήσει σε μια διαμάχη μεταξύ καθαρεύουσας και δημοτικής. Τους δουλεύανε δηλαδή με τον πιο απλό τρόπο. Λοιπόν, εγώ πιστεύω σε μεγάλο βαθμό, βέβαια, πως ήταν και τους δουλεύανε σε έναν βαθμό. Λοιπόν, και γιατί δεν ξέρανε και το πρόβλημα της Ευρώπης. Γιατί βλέπεις ότι σιγά σιγά αρχίζουμε και αποκτούμε μια συνείδηση. Δεν ξέρουμε ούτε τη Μεσόγειο, δεν ξέρουμε και την Ευρώπη. Όταν εμείς φύγαμε και πήγαμε, εγώ ήρθα 20 χρόνια στη Γαλλία. Λοιπόν, ως εκ τούτου, λίγος πολύ είδα όλη την νοοτροπία την γαλλική. Την ξέρω καλύτερα από την ελληνική. Πώς είναι, πώς κινούνται οι Γάλλοι. Λοιπόν, ωστόσο, πώς το λένε, οι λογοτέχνες οι Έλληνες που λίγος πολύ είχαν μείνει σε ένα επίπεδο πρέπει να πούμε λαογραφίας και ηθογραφίας. Δηλαδή, γιατί η ελληνική συγγραφή είναι αυτό. Κοντά στις άλλες εκπομπές που αναφέραμε προηγουμένως στο δημόσιο χώρο είναι η εκπομπή του Βασιλικού, ο οποίος όμως κάνει παρουσίαση βιβλίων. Δεν κάνει προσέγγιση πνευματική των θεμάτων. Λοιπόν, βλέπεις πόσο πενιχρό είναι πόσο ελέγχεται ο δημόσιος χώρος απολύτως. Δεν ξεφεύγει τίποτα από το δημόσιο χώρο. Όλοι αυτοί, πώς το λένε, οι προπαγανδιστές από όλη η ομάδα του Μέγα, του Sky κλπ. Όλοι αυτοί είναι μέσα στα ψυχοτεχνικά μέσα προπαγάνδας. Είναι οι πραγματικοί αυτή τη στιγμή, αυτοί επιβάλλουν την ιδεολογία του χώρου.
εδώ. Παροποιώντας, πώς θα λένε, κολακεύοντας, εξοραίζοντας, έχουν μια ολόκληρη τεχνική. Είναι μια καινούργια ομάδα των media, οι οποίοι είναι πολύ ισχυροί άνθρωποι που είναι η παλιά γραμμή τροτσκιστική αυτή. Έχουν αντικαταστήσει όλη την προπαγάνδα που ερχόταν από την Καθολική Εκκλησία και από τον Τρότσκι. Αυτοί είναι οι νέοι προπαγανδιστές. Μέσα από αυτούς παίζεται όλο το παιχνίδι. Και από αυτούς φυσικά που έχουν τα κανάλια που αποτελούν και την μικρή ομάδα της διαπλοκής. Λοιπόν, ως αυτό το πράγμα η Ελλάδα πρέπει να τιναχθεί στον αέρα όλο αυτό το σύστημα. Ποιοι είναι που θα τινάξουν στον αέρα αυτό το πράγμα? Κανένας. Κανένας. Όχι, δεν ξέρουμε. Τινάζουνε. Προσέξτε, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα όμως. Τινάζουν ανάποδα. Ναι. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Μιλάγαμε προηγουμένως για δημοκρατία και για πώς μέσα στην ελληνική γλώσσα είναι το κατεξοχήν πολίτευμα. Έτσι. Τα πέντε πολίτευματα που είχε ο Πλάτωνας, το κεντρικό που αυτός το αρνήθηκε, το κεντρικό πολίτευμα ήταν της δημοκρατίας. Λοιπόν, πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Το αριστερό πια αντίληψη της βίας ως μαμή ιστορίας έχει παρέτει. Δεν μπορούμε να κάνουμε τρομοκρατία μέσα ή ταξικό αγώνα. Αυτά είναι ηλιθιότητες. Θα πρέπει να γίνει μέσα από το διάλογο. Πώς ο διάλογος όμως να πείσει ανθρώπους που ευθύς εξ αρχής απέναντί σου έχουν, πώς το λένε, τακτική και τρόπους υποκόσμου? Διότι η Βουλή στην πραγματικότητα τι είναι? Είναι ένα σχολείο, ένα πανεπιστήμιο για τον υπόκοσμο. Αυτό είναι η Βουλή. Κάτι γνώμη δική μου. Μάλιστα. Για να γυρίσουμε πίσω στη γλώσσα, θα σας θυμίσω ότι είχε πει ο Σεφέρης, δεν ξέρω αν έχει ο Οδυσσέας να προσθέσει κάτι σε αυτά που έλεγες. Εγώ δεν θέλω να προσθέσω, θέλω να πω κάτι. Μπορώ? Βεβαίως. Μπράβο. Έχεις όλο το χρόνο δικό σου. Μπράβο. Εγώ νομίζω ότι αλλάζει η Ελλάδα από τα παλιά χρόνια με το όραμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου να πάει να κατακτήσει μορφωτικά θέλεις, δεν ξέρω τι, τον υπόλοιπο κόσμο. Αφήνει μια ανοχήρωτη χώρα σε πόλεις κράτη και μετά χάνεται ο Αλέξανδρος, βγαίνουν οι Ρωμαίοι, έρχεται και ο χριστιανισμός και περνάμε μια νέκρα. Και έρχεται το 1821 και θέλουν να μας ελευθερώσουν. Και μας ελευθερώνουν. Και αναλαμβάνουν οι κοτσαμπάσιδες, οι προηγούμενοι συνέτεροι των Τούρκων, να διευθύνουν τη χώρα αυτήν. Και δεν θέλουν να ξανακάνουν την παλιά χώρα. Αυτό δεν έπρεπε να κάνανε? Δεν έπρεπε κάποτε το 1836 να ξεκινούσαν να μεταφράζανε τους αρχαίους? Ξεκινήσανε κάποιοι εκδότες, 20 βιβλιαράκια, 30 βιβλιαράκια. Το ίδιο έγινε και το 1920, το ίδιο έγινε και το 1936 και ξεκίνησα εγώ το 1991 να κάνω τη σειρά. Τέτοιος πόλεμος και τέτοιο μίσος ήτανε σαν να ήμουνα έμπορος της κόκας. Δεν το θέλανε το έργο και δεν το θέλουνε και δεν θα το θέλουνε. Οι μεν διανοούμενοι κόμπλεξ με τους τότε Πλάτωνα, Αριστοτέλη, Δημόκριτο που δεν μπορούσαν να τους φτάσουν και λέγανε καινούρια πράγματα, οι δε άλλοι πολιτικοί που τους μίλαγαν το εξωτερικό, ξεχάστε τα παλιά, άσχετα αν τα υποστηρίζουν και άσχετα αν κάνουν αναφορές, ούτε οι ξένοι θέλανε να γίνει αυτό το κράτος. Το θέλανε μόνο για τουρισμό ή τώρα το θέλουν για τα πετρέλαια. Πώς λοιπόν αυτό το κράτος θα αναστηθεί? Δεν. Εάν η νέα γενιά δεν καταλάβει και η νέα γενιά, μη πω καμιά χοντρή φράση, αδιαφορεί και την έχουν μάθει μόνο τι θα κερδίσει και όχι τι θα πολεμήσει, τι περιμένεις Κώστα?
Ο Λάκης ξέρει ότι δεν περιμένει τίποτα. Εγώ, Οδυσσέα, συμφωνώ με αυτά μια που λες. κόρη, ναι, ναι. και να σου ζήσει και να σου ζει και να ζήσουν όλα τα παιδιά, αλλά έτσι όπως πάμε είναι νεκρά και δεν κάνουμε τίποτα, γιατί θα βγούμε σήμερα, θα βγούμε αύριο και τον άλλο μήνα θα βγάλεις άλλους και θα πούνε πάλι τα ίδια. Και την άκουσα σήμερα την κυρία Ρεπούση. Εγώ την πήρα εχθές, πήρα την ιδιαίτερα της, μήπως μπορούσε να ερχόταν στη σημερινή εκπομπή. Δεν πήρα καμία απάντηση, δεν πειράζει. Μάλιστα. Σήμερα η Ρεπούση, χθες ο Ράλης, η αριστερά δεν τα θέλει αυτά. Η Έλλη Παπά, η σύντροφος του Μπελογιάννη, είπε στους αριστερούς, μη χαρίζετε το θησαυρό, μιλούσε για την αρχαία Ελλάδα, ναι, και τα κείμενα, μη τα χαρίζετε στους δεξιούς, τρίχες. Και τώρα γίναμε δωδεκάθοα και τρίχες και τη βάση της παιδείας των κλασικών γραμμάτων δεν τα έχουμε. Μάλιστα. Εγώ θέλω να σου πω 2 λόγια αν τελείωσες. Ναι. Γιατί πολλές φορές ξέρω ότι ό,τι μου λες το λες με αγάπη και φιλία και απέραντη εκτίμηση και τα λοιπά. Ξέρω ότι με αγαπάς. Και πολλές φορές μου λες ότι ό,τι κάνω είναι μια ουτοπία, ότι το παιχνίδι είναι χαμένο, ότι το έχουν κερδίσει οι κακοί, με λίγα λόγια. Ναι. Έτσι. Εγώ όμως πιστεύω πως αυτό που κάνω το αγαπώ. Προσπαθώ δηλαδή, νομίζω. Μα γιατί ότι βγήκαμε στην εκπομπή? Ναι, σωστά. Και λέω στον εαυτό μου ότι να αγαπάς αυτό που κάνεις σημαίνει πως διακινδυνεύεις. Να μην έχεις ανταπόκριση, έτσι. Να μην έχεις απήχηση σε αυτό που κάνεις. Όχι, δεν διακινδυνεύουμε τίποτα. Εντάξει. Να ελπίζεις όμως σημαίνει πως διακινδυνεύεις να διαψευστεί η ελπίδα που έχεις. Πρέπει όμως να διακινδυνεύεις, γιατί το μεγαλύτερο ρίσκο στη ζωή είναι να μην διακινδυνεύεις τίποτα. Έτσι. Μα το φαντάζεσαι τον ανθρωπάκο, τον εξιντάρι, άνεργο, να είναι υποχρεωμένος να πληρώσει πράγματα που δεν έχει, να θέλει να φάει, να μην μπορεί να φάει, να κάθεται να έχει ελπίδα, γιατί? Δεν λέω ναι. Δηλαδή δεν δικαιολογούμε αυτές τις αυτοκτονίες. Αυτές τις αυτοκτονίες, εγώ άκουσα κάθε 18 ώρες μία αυτοκτονία. 18 ώρες μία αυτοκτονία, βέβαια. Κάθε 18 ώρες μία. Δηλαδή δεν το δικαιολογούμε αυτό, ναι? Τον δικαιολογώ 100%. Το λέμε ψυχανόμαλο? Όχι βέβαια, αστιεύεσαι. Εκεί, για αυτόν τον άνθρωπο το κάνω εγώ αυτό που κάνω και εσύ αυτό που κάνεις. Για αυτούς τους ανθρώπους. Όχι για τους άλλους που δεν καταλαβαίνουν και μας λένε μόνο που ότι αναπνέουμε εμείς. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Κάνουμε αγώνα. Κάνουμε έναν αγώνα, αυτό που μπορούμε. Μακάρι να μπορούσα, μακάρι να ήμουν ασόρος και να χρηματοδοτούσα αγώνα. Μπορούν να μας εξηγήσουν οι Αμερικάνοι γιατί κάνουν φρούριο την Αμερικανική πρεσβεία? Γιατί τώρα κάτι φοβούνται, κάτι ξέρουν. Κάτι θα δημιουργήσουν? Έτσι. Το σκεφτεί έτσι? Μπορεί να δημιουργηθεί μόνο του. Από μόνο του, και το ξέρουν από μόνο του, με τα φυσικά. Το προβλέπουνε, σου λέει εδώ θα γίνεις κακομοίρας. Γιατί δεν το προβλέψανε πέρσι? Γιατί δεν είχε φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Τώρα φτάσανε τη συντάξη στα 500 ευρώ. Τώρα βάζουν τα χαράτσια για να σου πάρουν ό,τι έχει απομείνει. Ό,τι δεν μπορούν να σου πάρουν αλλιώς, σου λέει ρίχτω ένα χαράτσι ξαφνικά. Κεφαλικό φόρο. Έτσι δεν είναι, κύριε Αποστολόπουλε?
Ναι, τώρα εντάξει, φεύγουμε σε άλλα θέματα αυτό. Πάμε σε άλλα θέματα, μπορούμε να μην πάμε σε άλλα θέματα. Ναι, βεβαίως, αφού όλα συνδέονται. Μπορούμε να μην πάμε σε άλλα θέματα. Όχι, ναι, όχι, εγώ δεν τα συζητάτε, ακούω, δηλαδή, ευχαρίστως. Εγώ βρήκα χθες ότι από αυτή τη σχολική χρονιά θα διδάσκονται αρχαία ελληνικά στην Αυστραλία. Όχι μόνο στους Έλληνες μαθητές, σε όλους. Και από το 2010 σε βρετανικά δημόσια δημοτικά σχολεία διδάσκονται τα αρχαία ελληνικά. Έτσι. Τα αρχαία ελληνικά. Και ο βρετανικός τύπος, διαβάζω εδώ, με χαρά ανακοινώνει ότι οι μαθητές θα διδάσκονται τη μητρική γλώσσα του Αρχιμίδη και του Ηρόδοτου. Έτσι. Και εδώ κοιτάζουμε πώς θα τα εξαφανίσουμε αυτά, διότι αν δεν τα εξαφανίσεις αυτά δεν έχεις πλησιάσει στο στόχο που έχεις βάλει. Κοίτα, να πω και κάτι, να πούμε κάτι. Μα δεν είδες κάτι άλλο, Κώστα? Πώς διαφημίζει η Κοσμοτέ τον Ιδίποδα? Όχι, δεν είδα, δεν βλέπω τηλεόραση. Είναι η διαφήμιση που... Δεν την έχω δει, όχι. Ναι, που λέει βιβλιοπόλα, θέλω να πάρω το λυσάρι. Αντί να πει το βιβλίο, ναι, ναι, του Σοφοκλή λέει το λυσάρι. Για λυσάρια μιλάει η Κοσμοτέ με 500.000 βιβλία. Και η Πάναφων σε μία διαφήμισή της είχε πίσω, στο πίσω μέρος, μία σημαία της ανεξάρτητης Κρήτης. Μάλιστα. Κάποτε, και είχε γίνει χαμός πριν από 2 χρόνια. Μάλιστα. Χαμός στα μίντια, έτσι, όχι στα μίντια τα κοινωνικά, σε αυτά τα ίντερνετ, όχι στις τηλεοράσεις. Οι τηλεοράσεις έχουν άλλα να ασχοληθούν. Όσον αφορά την κυρία Μουχτάρ, το Μεγαλοπρεπή και τα λοιπά. Ήταν διορισμένη από το συγκρότημα Λαμπράκη. Η κυρία Αρβελέρ. Βέβαια. Μάλιστα. Λοιπόν, και γι' αυτό την έχουν και υποψήφια, την είχαν νομίζω, για πρόεδρο Δημοκρατίας. Λοιπόν, μπορεί αυτή να μην βγαίνει και να λέει ό,τι θέλει. Υπάρχει ένας διανοούμενος, ένας καθηγητής, ένας ακαδημαϊκός να της πει τι λες μωρή? Όλοι κάθονται μέσα κλεισμένοι στα πανεπιστήμια, στις ακαδημίες και δεν συμμετέχουν γιατί παίρνουν ερευνητικά προγράμματα, κονδύλια και τέτοια, κονδύλια κλπ. Και δεν ασχολείται κανένας. Και λέει ο Λάκης τώρα ότι δεν υπάρχουν εκπομπές. Συμφέρει το βιβλίο. Εγώ δεν είπα τώρα πάντως αυτό. Είπα ακριβώς τι γίνεται στο δημόσιο χώρο. Τώρα, αυτό το οποίο μιλάτε προηγουμένως, πρέπει να πούμε το εξής πράγμα. Εγώ να σου πω κάτι. Πρέπει στην συνομιλία μας και λοιπά να συγκρατήσουμε χαρακτηρισμούς και την Αρβελέρ και λοιπά, να μην τους κάνουμε χαρακτηρισμούς τέτοιους. Σωστά, να είμαστε αξιοπρεπείς. Εντάξει, η Αρβελέρ, εντάξει, δεν ξέρουμε... Όχι για την Αρβελέρ τώρα, για οποιοδήποτε τώρα η Αρβελέρ. Να δούμε τι... Μπορεί να έχει κάποιους λόγους. Σκέφτεται πραγματικά και τι είπες βέβαια. Ας το αφήσουμε. Λέμε ορισμένες τις πράξεις. Προηγουμένως όμως αυτό που είπες Κώστα, είναι το ζήτημα το εξής. Ότι μπαίνει ένα θέμα της Ελλάδας, αν πραγματικά υπήρχε κάποια αναγκαιότητα, ένα τεχνητοκρατήδιο, πόσο το χρησιμοποίησαν οι δυνάμεις προστασίας, μες στην οποία βέβαια ήταν μες οποίες ήταν και η Ρωσία, πώς έγινε ο διαμερισμός των Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τι ρόλο έπαιξε. Πάλι γυρνάγαμε στο Γεράσιμο του Κακλαμάνη για μένα, επειδή έχει πιάσει ορισμένα θέματα της καθημερινής Ελλάδας που είναι του δικαίου. Ο Κακλαμάνης πρόκειται μια σκέψη την εξής, ότι στους δύο λαούς μετά τον Κρημαϊκό πόλεμο, στους δύο λαούς που ανατέθηκαν στην Τουρκία δηλαδή και στην Ελλάδα, στην Τουρκία ανετέθη η φραγή των Δαρδανελίων ώστε να μην κατέβουν οι Ρώσοι, στη δε την Ελλάδα ανετέθη ο αραβικός κόσμος ώστε κατά κάποιο τρόπο να εμποδίζει την τρομοκρατία την αραβική και να έχει μια σχέση σχεδόν μικρής αντιπαθίας προς τους Εβραίους. Αυτό ήταν η πολιτική των ευρωπαϊκών δυνάμεων. Αυτός ήταν ο ρόλος. Πέρα άλλους ρόλους βέβαια που έκανε η Ελλάδα ως διακομιστικό κέντρο, ως εμπόριο, όλο ό,τι πουλάγε η Ευρώπη από όπλα κλπ. Έτσι στους αραβικούς λαούς κλπ. Λοιπόν,
αυτό πρέπει να το σκεφτόμαστε και αυτό, ότι η Ελλάδα έχει συγκεκριμένους ρόλους μέσα στην νεότερη πολιτική ιστορία να παίξει μέσα στο μπλοκ το ευρωπαϊκό. Τώρα το ευρωπαϊκό, επειδή στην Ελλάδα παίχτηκε διαμέσου των Ρωμαίων και του Βυζαντίου, και θέλω να πω δύο πράγματα για το Βυζάντιο, παίχτηκε το πρόβλημα αν ως Βυζάντιο μετά από το σχίσμα, μετά το 1204 και τους σταυροφορίες και την πτώση του Βυζαντίου, που κατά κάποιο τρόπο εμπόδιζε όλη την κάθοδο των Ασιατών προς την Ευρώπη, μπήκε το θέμα ότι αν είμαστε Ρωμιοί δεν έχουμε καμία σχέση με την Ευρώπη. Ως εκ τούτου το πρόβλημα το αρχαιοελληνικό που κατά κάποιο τρόπο καλλιεργούσαν οι Ευρωπαίοι ήταν ένα πρόβλημα δυτικό. Όποιος ασχολείται δηλαδή με την αρχαία Ελλάδα τον πηγαίναν κατευθείαν στη Δύση. Του λέγανε τα εσύ με τους δυτικούς. Το ίδιο γίνεται και τώρα αυτή τη στιγμή. Ό,τι είναι και πει κάποιος για, πώς το λένε, υπέρ της αρχαίας Ελλάδας ή εμπνευστεί από εκεί ή γράψει κάτι από εκεί, τον πετάνε στη Δύση. Λοιπόν, ως εκ τούτου αυτό το είδαμε και αυτό τον αιώνα με τους φιλολόγους που είχαμε, το Βερναρδάκη, από τον Καρολίδη, Βερναρδάκη, Σικουτρή κλπ. Τους εξόντωσαν μεθοδικά όλους. Όσοι ήταν ελληνιστές μπροστή, μετά το πανεπιστήμιο, εκτός από τον Βερναρδάκη και τον Σικουτρή, δεν έβγαλε κανέναν αξίας φιλόλογο που συναντάμε στα πανεπιστήμια τα ευρωπαϊκά. Δεν είχαν καμία μηδέν δημιουργία. Βγήκαν κι άλλοι, Λάκη. Βγήκαν κι άλλοι, άσχετα. Ποιοι βγήκε? Ναι. Δεν βγήκε ο Ρένος Αποστολίδης. Καλά, αυτό είναι άλλο μετά. Όχι, κάτσε. Ναι. Βγήκαν κι άλλοι φιλόλογοι. Ναι, δεν αλλά δεν κάνανε εξωτερικό. Εγώ ανέφερα ενδεικτικά τους δύο πιο σημαντικούς. Ναι, εντάξει. Ανέφερα τους δύο πιο σημαντικούς κατές. Αλλά το Ρέον τον Αποστολίδη τον είπαν τρελό. Ναι, εντάξει, και το Ρέον δεν τον είπαν φασίστα. Όπως το λες. Αλλά το Βερναρδάκη το στείλανε να καλλιεργεί ντομάτες και πατάτες και το Σικουτί το στείλανε στην αυτοκτονία. Ήταν πιο δυνατός ο Ρένος. Τι να κάνει λοιπόν. Εντάξει, λοιπόν, δεν συζητάω ότι δεν βγήκαν άλλοι. Λέω ότι βγήκαν ελάχιστοι. Και δεν τους ενδιέφερε, γιατί το θέμα το αρχαιοελληνικό ήταν θέμα ευρωπαϊκό, ήταν δυτικό. Σου λέει εμείς είμαστε ανατολικοί χριστιανοί, είμαστε εδώ, εδώ είναι το μαγαζί μας, αυτό περιφρουρούμε. Δεν θα έρθεις εσύ με την Ελλάδα να μας φέρει στα δυτικά πράγματα, επειδή η Ελλάδα συναλλάσσεται πνευματικά με τον ευρωπαϊκό χώρο ή οι δυτικοί εμπνέονται από την αρχαία Ελλάδα. Ως εκ τούτου κόπηκε αυτή η μεριά. Οι μόνοι οι οποίοι κάναν τη σύνδεση αυτής της γενιάς ήταν η γενιά 30. Αυτή έκανε τη σύνδεση στο 1 τρίτο της με την Ευρώπη, που θα το συζητήσουμε άλλη στιγμή, το συζητήσουμε αύριο. Πώς ήταν δηλαδή αυτές οι δύο γενιές, η μία γενιά του 30 με το Σεφέρι επικεφαλής και η άλλη η γενιά του Ματαρόα με επικεφαλής τον Παπαϊωάννου, τον Καστοριάδη και τον Αξελό, που είναι κατευθείαν ελληνικές γενιές αυτές. Η ελληνική γενιά, όχι στο 1 τρίτο, είναι ελληνική γενιά. Λοιπόν, η οποία όμως δεν πλησίασε ούτε ανέλυσε την ελληνική χώρα εδώ, βρέθηκε στο εξωτερικό. Εγκατέλειψε εντελώς το πρόβλημα της Ρωμιοσύνης και της σύγχρονης Ελλάδας. Ο μόνος στο τέλος ζωής του που ανέλυσε τα ελληνικά πράγματα ή αντετάθη ήταν ο Καστοριάδης. Και που βέβαια προκάλεσε το μένους κατευθείαν, μόλις είπε ή θα είσαι με τον Περικλή και την Αθηναϊκή Δημοκρατία ή θα είσαι με τους, αυτοκράτορες του Βυζαντίου, δεν μπορεί να είσαι και τα δύο μαζί. Αυτό είναι φωτιά και νερό. Ή το ένα θα είσαι ή το άλλο. Δεν μπορεί να τα συμπυκνώσει ένα και τα δύο. Αλλά ο ελληνοχριστιανικό ήταν αυτό που ήταν η επίσημη ιδεολογία της χώρας αυτής. Λοιπόν, ως εκ τούτου εξωστραγγίστηκε αμέσως, βγήκαν οι θεολόγοι και άρχισαν και τον βρίζανε. Λοιπόν, ως εκ τούτου το πρόβλημα των Ελλήνων συνδεόταν πάντοτε με την Ευρώπη και εν μέρει με τους Αμερικανούς. Και για αυτοί στηριχθήκαν σε πολλά πράγματα ελληνικά. Αλλά δεν συνδέθηκαν με ο χριστιανισμό, με το χριστιανισμό εδώ πέρα, ο οποίος αυτό το πράγμα και η σημερινή εποχή δεν τυχαίο, όπως έβγαλε ένα-δύο θεολόγους οι οποίοι προσπαθούν να πλησιάσουν την αρχαία Ελλάδα και να φέρουν μια σμίξη μεταξύ αρχαιότητας και χριστιανισμού. Ο μόνος, λοιπόν, θέλω να πω δύο κουβέντες ακόμα για το πρόβλημα. Μιλάς για τον Γιαναρά και τον Ράμφο? Ναι, βεβαίως. Δηλαδή, ο Γιαναράς έφυγε από την Ελλαδική Εκκλησία και ήταν υπέρ του Φαναρίου. Γράφει πολύ εξαιρετικά κείμενα, είναι ψυχολόγος πολιτικός, πολύ γερός συγγραφέας, αλλά νομίζει ότι αυτούς τους οποίους κυνηγάει είναι, όπως το λένε, διαφωτιστές της Ευρώπης, ενώ αυτοί είναι αδέλφια του χριστιανοί.
Όλες αυτές οι κριτικές που κάνει εναντίον των κομμάτων εδώ, είναι, τα πολιτικά κόμματα είναι ορθόδοξοι, είναι χριστιανοί. Μην με στεναχωρείς, είναι φίλος μου πολύ. Δεν θέλω να το στεναχωρήσω καθόλου, λέω πως είναι εξαιρετικός συγγραφέας. Ο άλλος Στέλιος ο Ναύος που ήταν άλλης μορφής πράγμα, έγινε στο τέλος, εγκατέλειψε τον χριστιανισμό, με την μέρα γίνεται αντιχριστιανός και πήγε στη μεριά του Σιμίτη. Και πλησίασε το πρόβλημα του προτεσταντισμού, αυτό το οποίο φέρνει. Δηλαδή ακολουθεί τη γραμμή του κύριου Λούκαρη. Λοιπόν, αυτοί οι δύο θεολόγοι που ήταν της γενιάς της δικής μου, έτσι, γιατί είναι φίλοι μου, ο ένας δηλαδή είναι φίλος μου, ο Ράφος, που είναι εξαιρετικά πρόσωπα, εξαιρετικοί συγγραφείς, που ακολουθήσαν άλλη διαδρομή. Εγώ δεν ακολουθούσα αυτή τη διαδρομή, έτσι, της θεολογίας του Ανατολικού Χριστιανισμού. Όμως εδώ υπήρχε ένα πρόσωπο το οποίο κρατούσε όλη αυτή την παράδοση στα χέρια του. Και που η Ελλαδική Εκκλησία πρότεινε ο Χριστόδουλος πριν πεθάνει κλπ. Να τον αγιοποιήσουν. Ήταν ο Ζήσιμος ο Λορετζάτος. Ο Ζήσιμος ο Λορετζάτος ήταν μετά το Σεφέρι, μαζί με το Σεφέρι, ο μεγαλύτερος δοκιμιογράφος Έλληνας. Αυτός ήταν του Ανατολικού Χριστιανισμού. Αλλά δεχόταν υπό τη σκέπη του πνεύματος και άλλες παραδόσεις, μεθανικές και ινδουιστικές. Και ταυτόχρονα βέβαια έκανε μεγάλη αναφορά στη Συρία, που θεωρούσε ότι η Ελλάδα και η Συρία, που είχε όλες τις παραδόσεις του μυστικισμού, ότι ήταν οι δύο μεγάλες παραδόσεις του Ανατολικού Χριστιανισμού, Έλληνες και Σύριοι. Καταλαβαίνεις. Λοιπόν, ο Λορετζάτος ήξερε την ευρωπαϊκή ιστορία στα δάχτυλά του, την λογοτεχνία και όλη την παράδοση, τη λογοτεχνική και την θεολογική και την φιλοσοφική της Ευρώπης. Ήξερε και την Ανατολική Εκκλησία, ήξερε και την Αρχαία Ελλάδα, γιατί ήταν γιος του δημοτικιστή Παναγίου Λορετζάτου, που είχε γράψει και το ομηρικό λεξικό. Ήξερε και τη σύγχρονη ζωή, την ελληνική, την λογοτεχνία και όλη τη γενιά του 30, που αποστασιοποιήθηκε εν μέρη και ακολούθησε το δρόμο του, που ήταν ο δρόμος του Γρηγόριου Παλαμά, τον δρόμο των νηπτικών πατέρων της Εκκλησίας, με ένα στυλ καταπληκτικό δοκιμιογράφου, που όμως είχε πνευματικά θέματα που ήταν μέσα από τον Ανατολικό Χριστιανισμό. Λοιπόν, αυτός ήταν ο φύλακας του Ανατολικού Χριστιανισμού στην Ελλάδα, ο Ζήσιμος Λορετζάτος. Αυτό θέλω να πω το εξής. Εγώ σε ένα μου το βιβλίο, στο κεντρικό μου βιβλίο, κάνω μία ανάλυση ακριβώς των δύο παραδόσεων. Μία παράδοση ελληνική και μία παράδοση δέχομαι χριστιανική. Λοιπόν, ο Λορετζάτος εξέφραζε αυτή την παράδοση, τη χριστιανική παράδοση. Και γι' αυτό ο διαλογητής με τον οποίο συζητάω περισσότερο είναι με τον Ζήσιμο Λορετζάτο. Αυτός είναι το κέντρο της ανταλλαγής. Και από το οποίο έμαθα και μια σειρά πράγματα. Σημαίνει ότι ο Ανατολικός Χριστιανισμός δεν είναι αναγκαστικά ένας χριστιανισμός ο οποίος αντιθέτει σε μια διαμάχη θανάτου τα δύο στοιχεία, το ελληνικό και το εβραϊκό. Και απάνω η Γαρβελές στη φούρια της παίζει το στοιχείο το εβραϊκό, βέβαια εναντίον του ελληνικού, αυτό παίζει κατά βάθος. Λοιπόν, δεν ήταν αυτό το πράγμα. Και υποστηρίζανε ότι ο Ανατολικός Χριστιανισμός, το θέμα του Χριστού, της Παναγίας, πολλοί θεωρούσαν τον Χριστό ταυτόχρονα σαν τον πρώτο άμεσο δημοκράτη. Ο Λορετζάτος επίσης ήταν κολλητός φίλος με τον Καστοριάδη, που είχε τελείως διαφορετική αντίληψη. Βλέπουμε δηλαδή ότι υπήρχαν μια σύνδεση στην Ελλάδα πνευματική ανθρώπων που ο δημόσιος χώρος δεν επέτρεπε να αναδείξει. Δεν μπορούσε να τους περάσει ούτε στις εκπομπές, ούτε οι συγγραφείς είχαν τέτοια παιδεία που μπορούσαν να αναφερθούν σε αυτούς. Καταλαβαίνεις, γιατί και οι συγγραφείς οι Έλληνες εδώ πέρα είναι πραγματικά δεν έχουν αναδείξει ένα πνευματικό, δεν υπάρχουν ελάχιστοι που έχουν πνευματικό έργο στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι πρόβλημα αν μετριώνται στα μισά δάχτυλα της μιας παλάμης. Άρα τι είναι? Άρα είναι αυτό που γίνεται, αλλά άρα συζητάμε. Και ο Ράμπος συζητάει και ο Γιανναράς συζητάει και εσύ συζητάς και εγώ συζητάω και ο Κώστας συζητάει. Άρα συζητάμε. Πρέπει κάποια πράγματα να βγουν έξω, κάποια πράγματα να υποθούν. Έτσι. Και μετά δεν πρέπει να έχουμε αυτή την κατάσταση του πολιτικού ημιθέου που παίζεται όλο τον κοτσαμπασιλίκι. Πρέπει να γκρεμίσουμε όλη την ψυχολογία του ρουσφετιού, όλο αυτό τον κοτσαμπασισμό, όλη αυτή την αθλιότητα των ημετέρων, όλη αυτή την οικογενειακή ηθική, να πούμε, η οποία ενέσπηρε ο χριστιανισμός εδώ. Γιατί ο χριστιανισμός εδώ έκανε ένα πράγμα. Εγκλώβησε τον άνθρωπο στην οικογένεια και του απ' έξω είναι η ζούγκλα. Θα βγεις από απ' έξω να πάρεις να βουτήξεις το θύραμα και να το φέρεις στο σπίτι σου. Τον έμαθε δηλαδή να ζει ανελεύθερα και μακριά από τη μοίρα της πόλης. Του εμπόδισε την δυνατότητα να γίνει πολίτης. Ο Έλληνας δεν είναι πολίτης. Αυτή είναι όλη η κεντρική, το ζουμί αυτού του θέματος. Λοιπόν, άρα εκείνο που του χρειάζεται να γίνει πολίτης. Για να γίνει πολίτης πρέπει να αποποιηθεί όλης αυτής της αντίληψης του πολιτικού ημιθέου και του πολιτικού μπαμπά. Που θα πάει τώρα, θα τον βουλεύει, θα πρέπει να φύγει από την παιδική ηλικία αυτή. Να ζητάει ρουσφέτια και, όπως το λένε, εξυπηρετήσεις από άλλους, από τους πιο μεγάλους.
και να δημιουργεί αυτό το πελατειακό σύστημα, το δαιμονικό, που έφερε ένα είδος σοσιαλιστικό-κομμουνιστικό. Το οποίο συνεχίζεται. Συνεχίζεται, δεν μπορεί να μην συνεχιστεί. Και τα δάνεια που παίρνουν και τώρα τα κλέβουν, ζυγίζουν και οικονομάνε, κόβουν κομμάτια μέσα από τα δάνεια κλπ. Δεν ξέρουν άλλον τρόπο. Δεν ξέρουν, αυτό τον τρόπο ξέρουν. Είναι σαν και αυτό που έλεγε ο Περικλής ο Γιαννόπουλος, οι κλέφτες που γίνανε ήρωες και οι ήρωες που ξαναγίνανε κλέφτες. Αυτό έγινε. Λοιπόν, πρέπει να γκρεμίσουμε, να αποκτήσουν ευθύνη πολιτική, ευθύνη πολίτη, να αναγνωρίσουν συλλογικό αγαθό, να αναγνωρίσουν κοινή ευδαιμονία, να αναγνωρίσουν μοίρα του ελληνισμού, να αναγνωρίσουν πρόβλημα ομονίας. Όχι κάθε λίγο και λιγάκι να αυστήνουν εμφυλίους που όπως αυτή τη στιγμή είναι έτοιμοι. Με επιχείρημα τους ξένους που έρχονται εδώ πέρα, τα 2,5-3-5 εκατομμύρια που είναι οι ξένοι εδώ πέρα, αμέσως που βρεθήκανε στις ζώνες του εμφυλίου. Θα γίνει σύγκρουση μεταξύ αριστεράς και δεξιάς. Εμφυλιακή σύγκρουση κατευθείαν. Αυτό ξέρουν το παιχνίδι μόνο, του εμφυλίου. Λοιπόν, πρέπει να τους εμποδίσουμε σε αυτό το παιχνίδι. Από Δευτέρα. Περίμενε. Ναι, όχι από Δευτέρα, από σήμερα. Ας το από Δευτέρα εσύ. Δεν κατάλαβες. Ναι. Από Δευτέρα ήσουν οι απεργίες των εκπαιδευτικών. Περιμένετε. Το τείχος θα δείτε. Και ξέρεις γιατί κάνουν απεργίες οι εκπαιδευτικοί? Όχι γιατί αλλοιώνονται τα βιβλία, όχι γιατί δεν έχουν πάει ακόμα βιβλία στα σχολεία, όχι γιατί διαστρεβλώνουν την ιστορία, όχι γιατί, απλά γιατί τους κόψαν το μισθό ή γιατί μπορεί να απολυθούν κάποιοι. Κοίτα να δεις Κώστα, εδώ που τα λέμε, με τι μισθό αυτοί να κατέβουνε, με τι όρεξη να δουλέψουν. Όταν είχαν τον καλό μισθό, τι κάνανε? Αυτό και θέλω να πω. Είχαν καλούς μισθούς στην Ελλάδα. Όταν είχαν αυτό το μισθό που τους έφτανε να φάνε ένα σουβλάκι, τώρα δεν μπορούν να φάνε. Δεν τους κοροϊδεύανε και τότε. Δεν τους κοροϊδεύανε. Έπρεπε να έχουν κάνει αγώνα, φίλε Οδυσσέα, τον οποίον δεν κάνανε. Κάνανε αγώνα συντεχνιακό. Τους να κάνουν φροντιστήρια. Έτσι. Τους έτσι ακριβώς. Εντάξει. Από το καλύτερο σχολείο μέχρι το χειρότερο, αν δεν είχες δάσκαλο, έναν από όλους να σου τα παίρνει, να κάνει μάθημα στο παιδί σου, είχε πρόβλημα το παιδί. Ωραία. Και τα ιδιωτικά που δεν κάνουν και απεργία. Τα ιδιωτικά λέω, και για τα ιδιωτικά λέω, μη στεναχωριέσαι. Που δεν κάνουν απεργία, μαθαίνουν γράμματα. Όχι, με το πρόγραμμα που έχουν από το Υπουργείο Παιδείας. Δεν υπάρχει. Δεν θέλουνε. Και τα παιδιά δεν θέλουνε, οπότε εντάξει. Αυτό δεν θα έπρεπε να λέγεται Υπουργείο Παιδείας, θα έπρεπε να λέγεται Υπουργείο, Επιμόρφωσης. Αλλά τέλος πάντων, εγώ θέλω να σας διαβάσω, διότι το θέμα μας σήμερα κυρίως ήταν η γλώσσα, τα αρχαία ελληνικά και τα λοιπά. Βέβαια τα πιάσαμε όλα και φτάσαμε παντού. Υπάρχει ένα έργο που λέγεται «Η σύντομη ιστορία της ελληνικής γλώσσας» του διάσημου γλωσσολόγου Μεγέ. Αντρέ Μεγέ. Υποστηρίζεται με σθένος η ανωτερότητα της ελληνικής έναντι όλων των άλλων γλωσσών. Θα δείτε τώρα αυτά που λέγατε προηγουμένως. Ο μεγάλος Γάλλος διαφωτιστής ο Βολτέρος είχε πει ότι ήθε η ελληνική γλώσσα να γίνει κοινή όλων των λαών. Αυτά το απευθύνω στην κυρία Ρεπούση και όσους αυτούς κάνουν αγώνα για την γλώσσα μας. Κάνουν τον αγώνα το δικό τους. Δεν λέω ούτε καλός ούτε κακός, αλλά ας το ακούσουν για να επιμορφώνονται. Ο μεγάλος Γάλλος λοιπόν διαφωτιστής ο Βολτέρος είπε ότι ήθε η ελληνική γλώσσα να γίνει κοινή όλων των λαών. Ο Γάλλος καθηγητής του Πανεπιστημίου της Σορβόνης, Κάρολος Φοριέλ, είπε «Η ελληνική έχει ομοιογένεια σαν τη γερμανική. Είναι όμως πιο πλούσια από αυτήν. Έχει τη σαφήνεια της γαλλικής. Έχει όμως μεγαλύτερη ακριβολογία. Είναι πιο ευλίγιστη από την ιταλική και πολύ πιο αρμονική από την ισπανική. Έχει δηλαδή ό,τι χρειάζεται για να θεωρηθεί η ωραιότερη γλώσσα της Ευρώπης». Η Μαριάννα Μακδόναλτ, καθηγήτρια του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας και επικεφαλής του TLG, δήλωσε «Η γνώση της ελληνικής είναι απαραίτητο θεμέλιο υψηλής πολιτιστικής καλλιέργειας». Η τυφλή Αμερικανίδα συγγραφέας Έλεν Κέλλερ είπε «Αν το βιολί είναι το πιο τέλειο μουσικό όργανο, τότε η ελληνική γλώσσα είναι το βιολί του ανθρώπινου στοχασμού». Ο Γκέτε, ο μεγαλύτερος ποιητής της Γερμανίας,
Άκουσα στον Άγιο Πέτρο της Ρώμης το Ευαγγέλιο σε όλες τις γλώσσες. Η ελληνική αντίχιστε άστρο λαμπρό μέσα στη νύχτα. Και θα σας διαβάσω ένα διάλογο του Γκέτε με τους μαθητές του. Αφορά εσάς, κύριε Χατζόπουλε, με την αρχαία ελληνική γραμματεία περισσότερο. Δάσκαλε, του λένε, τι να διαβάσουμε για να γίνουμε σοφοί όπως εσύ? Τους Έλληνες κλασικούς, τους λέει ο Γκέτε. Και όταν τελειώσουμε τους Έλληνες κλασικούς, τι να διαβάσουμε, δάσκαλε? Πάλι τους Έλληνες κλασικούς. Ο Μάρκος Τήλιος Κικέρον, ο επιφανέστερος άνδρας της αρχαίας Ρώμης. Εάν οι θεοί μιλούν, τότε σίγουρα χρησιμοποιούν τη γλώσσα των Ελλήνων, κυρία Ρεπούση. Αυτά τα λέμε και τα ξαναλέμε. Πρέπει να τα λέμε. Πρέπει για να ανέβει το ηθικό των Ελλήνων. Εγώ θέλω να ρωτήσω το Λάκη. Όταν η Αρβελέρ είναι στη Γαλλία και υπάρχει η Ζακλίν ντε Ρωμιγή, η οποία σκίζεται για την αρχαία Ελλάδα, τι θρασίτητα είναι αυτή της Αρβελέρ να λέει αυτά? Για πες μου, ρε Λάκη. Επειδή έχεις κάνει Γαλλία. Γι' αυτό ρωτώ. Όταν είχε πεθάνει η Ζακλίν ντε Ρωμιγή τα λέει. Όχι, και πριν τα έλεγε. Καλά μου, δεν φτάνανε τώρα με τους ελληνιστές της Γαλλίας, δηλαδή Βερνάμ, Νταλνακία κλπ. Δεν είχε καμιά σχέση η Αρβελέρ. Η ντε Ρωμιγή είπε ότι όλος ο κόσμος πρέπει να μάθει ελληνικά, επειδή η ελληνική γλώσσα μας βοηθάει πρώτα απ' όλα να καταλάβουμε τη δική μας γλώσσα. Κώστα μου, αυτά όλα τον ερανισμό αυτό που έκανες είναι θαυμάσιος κλπ. Αλλά αυτό είναι αυτονόητο για τον δυτικό κόσμο. Δηλαδή το πρόβλημα της γλώσσας ελληνικής, όλα ο δυτικός κόσμος βγήκε μέσα από το λέγειν της ελληνικής γλώσσας. Αν δηλαδή πλησιάσεις απλά το Χάιντεγκερ, τι λέει ο Χάιντεγκερ για την ελληνική γλώσσα, εκεί τη θεωρεί ότι είναι η αιστεία του, είναι ότι όλος ο κόσμος. Για να σου αναφέρω ένα απλό παράδειγμα. Πάρε το ρήμα ημί. Το ρήμα ημί δεν έχει εναιστότητα, δεν έχει παρατατικό, μέλλοντα, περσιντέλικο, παρακείμενο κλπ. Ποιο είναι το απανεφάτο του? Είναι το είναι. Βλέπεις τη διαδρομή δηλαδή του ημί, του είμαι, που πηγαίνει προς το είναι του, στην ουσία του. Δηλαδή μόνο ένα μικρό ας πούμε κομμάτι της γραμματικής της ελληνικής βλέπεις ποια ήταν η πνευματικότητα του θέματος. Διότι πρώτα έφερα ένα θέμα των χρόνων παρελθόντος και μέλλοντος που δεν υπήρχε καμιά γλώσσα. Και την ίδια στιγμή έδειξε ότι όλη αυτή η οδηπορία της σκέψης και του ανθρώπου, η μοίρα η ανθρώπινη πηγαίνει στην ουσία του. Αυτή είναι η ανθρώπινη ζωή, να πάει προς το είναι του. Λοιπόν, μόνο αυτό το σημείο να πάρεις, δεν έχουμε τώρα συζητάμε γιατί να αποδείξουμε στη Ρεπούση την πνευματικότητα της ελληνικής γλώσσας, θα είναι γελίο. Όχι, προσπαθούμε να διαφωτίσουμε. Λέει κάτι σαν ανοησίες εκεί, εντάξει. Ήτανε νεαρό κοριτσάκι, τώρα είναι σαν και εμένα. Σαν και εσένα, αλλά αυτά τα παιδιά του τεχνών. Σαν και εσένα, Οδυσσέα. Εγώ είμαι σαν και εσένα. Ναι. Εντάξει τώρα, πάντως αυτά τα οποία λέει είναι νεαρού ανθρώπου, είναι νέου ανθρώπου. Λέει σαν κλαμάρες. Λοιπόν, τι λες? Είναι μελετημένη. Τι λες, Λάκη? Τι λέω? Είναι νεαρού ανθρώπου. Ναι, δεν είναι ανθρώπου. Όχι, συνέχισε και λέει σακλαμάρες. Επειδή είναι νεαρού ανθρώπου λέει σακλαμάρες. Λέει μπουρδες. Ο Φραγκίσκος, ο σύγχρονος Ιταλός καθηγητής του Πανεπιστημίου και πρόεδρος της Διεθνούς Ακαδημίας Προδιάδοση του Πολιτισμού, λέει το α και το ω. Ακούστε λοιπόν, Έλληνες, να είστε περήφανοι που μιλάτε την ελληνική γλώσσα, ζωντανή και μητέρα όλων των άλλων γλωσσών. Μη την παραμελείτε, αφού αυτή είναι ένα από τα λίγα αγαθά που μας έχουν απομείνει και ταυτόχρονα το διαβατήριό μας για τον παγκόσμιο πολιτισμό. Αυτά. Έτσι, κύριε Χατζόπουλε. Εντάξει, ωραία τώρα, τέτοια. Τι να κάνουν, τέτοια. Αυτά, άμα δεν τα πει στους Έλληνες να τα μάθουν, πού θα τα διαβάσουν, πού θα τα ακούσουν το βράδυ. Βεβαίως, από πού θα τα βγάλω, από το μυαλό μου. Μα δεν τα έχω φανταστεί εγώ. Πρέπει να τα βγάλω. Και επειδή οι ακροατές μας δεν έχουν όλη τη δυνατότητα να μπορούν να βρουν αυτά που θα ήθελαν να ξέρουν, έτσι, διότι προτιμούν να βλέπουν το χορεύοντας με το αυτό. Τραγούδια, Έλληνα έχεις ταλέντο, Ελλάδα τραλαλά και τα λοιπά. Κάποιος πρέπει να τους τα πει αυτά. Ο Έλληνας, ο Γρεκός. Ναι, ο Γρεκός. Ο Αθανάσιος Διάκος το είχε πει καλά. Ναι. Είχε κάποτε ένα ένστικτο. Τώρα δεν το έχει.
Πρέπει να πληροφορηθεί μέσω του ίντερνετ. Κάπου πρέπει να πληροφορηθούμε. Εγώ πληροφορούμαι από το σχολείο μου, από το δημοτικό άρχισα να μαθαίνω. Τότε είχαμε δασκάλους, τότε υπήρχε πρόγραμμα, τότε υπήρχε παιδεία. Ίσως. Ό,τι υπήρχε, Οδυσσέα μου. Μην καλά. Δεν υπήρχε ποτέ παιδεία. Εγώ πώς έμαθα και εσύ αυτά που μάθαμε και είμαστε λίγο διαφορετικοί από τους κυρίους και τις κυρίες αυτές που μας λένε τσαρλούμπες. Πώς, κάπου τα μάθαμε. Μας ήρθανε διεπιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος. Δεν θέλω να σου πηγαίνω συνέχεια κόντρα. Δεν ξέρω, εδώ αύριο θα έχουμε συνέχεια. Εγώ θα σας πω, μην κλείσετε Λάκη και Οδυσσέα, διότι θέλω να σας διαβάσω τι είπε ο Σεφέρης και κάποιες από κάτω αναλύσεις πώς οι Έλληνες σήμερα ασχέτως μορφώσεως μιλάμε ομηρικά, αλλά δεν το ξέρουμε επειδή αγνοούμε την έννοια των λέξεων που χρησιμοποιούμε. Για του λόγου του αληθές είχε πει ο Σεφέρης ότι από την εποχή που μίλησε ο Όμηρος ως τα σήμερα μιλούμε, ανασένουμε και τραγουδούμε με την ίδια γλώσσα. Αυτό του Σεφέρη, όχι δικό μου, από το ίντερνετ, Οδυσσέα. Έτσι. Λοιπόν, για του λόγου του αληθές θα αναφέρω μερικά παραδείγματα για να δούμε ότι η αρχαία γλώσσα των Ελλήνων, η ομηρική γλώσσα, όχι μόνο δεν είναι νεκρή, κυρία Τάδε και κυρία Δίνα, αλλά είναι ολοζώντανη. Αυδή είναι η φωνή. Σήμερα χρησιμοποιούμε το επίθετο άναυδος, χωρίς αυδή, δηλαδή χωρίς φωνή. Έτσι, άναυδος δεν λέμε. Αλέξω στην εποχή του Ομήρου σημαίνει εμποδίζω, αποτρέπω. Τώρα χρησιμοποιούμε τις λέξεις αλεξίπτωτο, εμποδίζει την πτώση δηλαδή, αλεξίσφαιρο, αλεξικέραυνο, αλεξίλιος, αλέξανδρος, αυτός που αποκρούει τους άνδρες. Με το επίρρημα τίλε στον Όμηρο εννοούσαν μακριά. Εμείς χρησιμοποιούμε τις λέξεις τηλέφωνο, τηλεόραση, τηλεπικοινωνία, τηλεβόλο, τηλεπάθεια κλπ. Λας έλεγαν την πέτρα. Εμείς λέμε λατομείο, λαξεύω. Πέδων στον Όμηρο σημαίνει έδαφος. Τώρα λέμε στρατόπεδο, παιδινός. Το κρεβάτι λέγεται λέχος στην αρχαία ελληνική. Εμείς αποκαλούμε λεχόνα, τη γυναίκα δηλαδή που μόλις γέννησε και μένει στο κρεβάτι. Φρύν είναι η λογική. Από τη λέξη αυτή προέρχονται το φρενοκομείο, ο φρενοβλαβής, ο άφρον που δεν έχει φρύν δηλαδή, έτσι. Λόπος είναι στον Όμηρο το ένδυμα. Όταν μας κλέψουνε κάποιος λέμε μπήκε λοποδίτης, μας πήρε τα ρούχα δηλαδή, μας πήρε τα πάντα. Ήλι ονόμαζαν ένα τόπο με δέντρα, εμείς λέμε υλοτομία. Βλέπετε αγαπητοί μου φίλοι, έχει χιλιάδες εδώ τέτοια. Εδώ τώρα η Ρεπούς έχει δίκιο. Ναι. Λοποδίτης τώρα δεν μπαίνει για να σου πάρει τα ρούχα, μπαίνει για να σου πάρει τα λεφτά. Κατάλαβες, εντάξει, έχει κάπου και δίκιο. Εγώ πάντως θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δύο πάρα πολύ. Σας κούρασα. Νομίζω ναι, έχουμε ακόμα 3 λεπτά. Μπράβο. Θέλετε να ολοκληρώσουμε με κάτι άλλο? Τίποτα. Όχι, για πέστε έτσι το κλου για να κλείσουμε σήμερα και αύριο θα είμαστε πάλι μαζί. Ακονίστε τα μαχαίρια σας, διότι θέλω να παίξουν βάλε το χατζί, σε παρακαλώ, βάλε το χατζί με το σκύλο. Εδώ μας ακούει ο ηχολήπτης μας και θα το βάλει πριν κλείσουμε. Πριν κλείσουμε. Ο κύριος Πετρόπουλος χαμογελάει τώρα. Τον έχει βρει ήδη το χατζί με το σκύλο και θα το βάλουμε. Δεν θα κλείσετε τώρα, θα το ακούσετε και αυτό. Το ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήμασταν σήμερα μαζί και θα τα πούμε αύριο το πρωί. Και αύριο μετά την εκκλησία θα βγούμε. Ναι, εντάξει, εσύ θα έχεις τελειώσει τον εκκλησιασμό πιο νωρίς. Φιλιά πολλά, καλή σας μέρα.